Ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάς από εκεί που ξεκίνησες. Έχουμε και το κράτος, το οποίο μας φέρεται με έναν τρόπο σαν να είναι ένας κατακτητής. Δεν έχουμε τους πολιτικούς που μας αξίζουν. Στη Σιγκαπούρη, εμείς πληρωνόμαστε όπως πληρώνεται ένας τέλεχος μεγάλης εταιρείας. Πολλοί από εμάς ίσως δεν θα μπορούσαμε να διοικήσουμε ούτε περίπτερο. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Alex Stories. Έχουμε τη μεγάλη χαρά και τιμή να έχουμε μαζί μας τον Κοσμά Μαρινάκη. Ευχαριστώ που με κάλεσες. Δική μου είναι η ευχαρίστηση. Καθηγητής και YouTuber θα πω εγώ. Καθηγητής και απλώς βγάζω υλικό στο YouTube. Είναι πολύ καλό το υλικό του. Greekonomics. Όσοι δεν το έχετε δει, να μπείτε να το δείτε, αν και οι περισσότεροι το ξέρετε. Πολύ καλό υλικό σχετικά με την οικονομία, με την αγορά, με την κοινωνία, με την πολιτική. Ακουμπάς και λίγο πολιτική, νομίζω. Ακουμπάω όλα τα θέματα στο πώς η οικονομία και η οικονομική οργάνωση μιας κοινωνίας επηρεάζει την καθημερινή μας ζωή. Ναι. Και νομίζω ότι το ταλέντο σου, σίγουρα θα το έχουν πει, είναι ότι τα εξηγείς τόσο απλά, τόσο επεξηγηματικά, τόσο ωραία, που δύσκολες έννοιες για μας που δεν το γνωρίζουμε, τις κάνεις πιο απλές, πιο κατανοητές. Προσπαθώ να μιμηθώ λίγο τον Αλέφαντο σε αυτό. Τον Αλέφαντο. Στο μάθε μπαλίτσα, σωστό. Εγώ το πάω μάθε οικονομία. Οπότε... Μιας και δεν το πάμε πριν, βλέπεις ποδόσφαιρο, παρακολουθείς καθόλου? Παρακολουθώ το πανετολικό σχεδόν όλα τα παιχνίδια. Λόγω Αγρινίου, Λόγω Αγρινίου και επειδή είναι και η τοπική ομάδα και την αγαπώ ιδιαίτερα. Και έχει και ένα ήθος που μου ταιριάζει. Ναι. Την έχω διαλέξει για αυτόν τον λόγο. Πας καθόλου προς τα μέρη σου εκεί, Αγρίνιο? Πηγαίνω όλη την ώρα όποτε μπορώ. Δηλαδή, μπορώ να θέλω να ταξίδι 15 μέρες και να πάω 2 φορές κάτω. Okay. Το αγαπώ πάρα πολύ με αναζωογονή κτλ. Οπότε προσπαθώ όποτε μπορώ να δράτω με τις ευκαιρίες και να πηγαίνω. Είναι καλό, νομίζω, να μην ξεχνάμε και λίγο τις ρίζες μας που λέω. Νομίζω ότι ό,τι κάνουμε στη ζωή μας το κάνουμε για να μπορέσουμε κάποια στιγμή να γυρίσουμε στις ρίζες μας ως νικητές. Ωραίο αυτό, το κρατάω. Και είναι και ένας οικονομικός κύκλος, ξέρεις. Υπάρχει ένα παλιό ανέκδοτο όχι από πλευράς ότι είναι αστείο, ότι είναι anecdotal information, για έναν πάρα πολύ πλούσιο μεγιστάνα, ο οποίος είχε δουλέψει όλη τη ζωή πολύ σκληρά και είχε πέσει μια παραλία και παρατηρούσε ένα ψαρά, ο οποίος είχε πάρει τη βαρκούλα του και ψάρευε. Ναι. Και του λέει: γιατί χάνεις τον χρόνο σου και ψάρευεις με τη βαρκούλα? Και λέει: τι να κάνω? Και του λέει: να μπορέσεις να πιάσεις πολλά ψάρια, να τα μαζέψεις και να πάρεις ένα μεγαλύτερο καΐκι. Τι να το κάνω? Για να πιάνεις περισσότερα ψάρια. Ναι. Και μετά τι θα τα κάνω? Θα τα πουλήσεις τα ψάρια και θα πάρεις ένα ακόμα μεγαλύτερο καΐκι. Και μετά θα στήσεις μια επιχείρηση και θα κάνεις ό,τι θες και τα λοιπά. Θα χτίσεις ένα πολύ μεγάλο όγκο πλούτου και μετά του λέει: τι θα τα κάνω όλα αυτά? Μετά του λέει: θα κάνεις ό,τι θες. Μπορεί να πάρεις τη βαρκούλα σου και να πηγαίνεις για ψάρεμα. Μα του λέει: αυτό κάνω και τώρα. Οπότε όλο αυτό το κύκλο κάνουμε στη ζωή μας. Δηλαδή πάντοτε γυρνάμε. Και αν δεις και την υπέροχη ταινία, το αριστούργημα, το Citizen Kane, ξεκινάει από αυτό το πράγμα και καταλήγει, ας πούμε, στην αρχή πάλι. Δηλαδή η ζωή μας είναι ένας κύκλος, πιστεύω εγώ. Οπότε ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάς από εκεί που ξεκίνησες. Σωστό. Έχεις δίκιο. Γιατί εκεί θα καταλήξεις, όχι για το ήθος ή για οτιδήποτε άλλο, γιατί εκεί θα φτάσεις και πάλι. Άρα θα το σκεφτόσουν, όχι εντάξει τώρα, πιο μετά κάποια στιγμή να ξαναγύριζες μόνιμα? Επαγγελματικά για μένα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν οι συνθήκες για να μπορέσω να γυρίσω μόνιμα. Όταν υπάρξουν. Μετά από 10, 15, 20 χρόνια. Σε 20 χρόνια νομίζω εύχομαι να μπορώ να συνταξιοδοτηθώ. Ναι. Οπότε, όπως έχω πει και ξανά, θα γυρίσω στο χωριό μου και θα βάλω υποψηφιότητα για δήμαρχος. Να τα. Κοινοτάρχης μάλλον. Ναι. Επειδή ξέρω, με ρωτάνε πάντα αν θα ασχοληθώ με την πολιτική. Ορίστε η απάντησή σου. Ήδη απαντήσαμε σε μια ερώτηση του Q&A, να πούμε έτσι. Okay. Πριν ξεκινήσεις να δεις τη συνέντευξή μας, σου έχω κάτι πολύ πολύ ενδιαφέρον. Εάν έχεις κουραστεί από τη συνεχή αύξηση τιμών και την ακρίβεια, μαζί με τη Freedom24, τον χορηγό του σημερινού μας βίντεο, έχουμε να σου προσφέρουμε μια ασφαλή και προσιτή λύση. Μια απλή βόλτα στο σούπερ μάρκετ αρκεί για να καταλάβεις ότι για ψώνια που μέχρι και πριν από μερικά χρόνια ήθελες 30 ευρώ, σήμερα δίνεις 40 ευρώ, ίσως και παραπάνω. Η αξία των χρημάτων μας και η αγοραστική μας δύναμη συνεχώς μειώνεται. Υπάρχει όμως λύση σε αυτό? Η απάντηση είναι πως ναι. Μπορείς να ανοίξεις έναν αποταμιευτικό λογαριασμό στη Freedom24, πατώντας απλά στο link που θα βρεις στην περιγραφή. Έτσι θα έχεις απόδοση 2,5% την υψηλότερη της αγοράς. Γιατί να το κάνεις αυτό? Γιατί αποταμιεύοντας μέσω της Freedom24 το κεφάλαιό σου θα αυξάνεται. Οι τόκοι εισπράττονται καθημερινά από την πρώτη μέρα.
γιατί σου παρέχει ασφάλεια, γιατί η εφαρμογή της Freedom 24 είναι πολύ απλή και βολική ακόμα και για τους αρχάριους, γιατί θα μπορείς ανά πάσα ώρα να μεταφέρεις το κεφάλαιό σου στο λογαριασμό συναλλαγών σου με μερικά μόνο κλικ. Μην χάνεις λοιπόν άλλο χρόνο και άνοιξε το δικό σου λογαριασμό στη Freedom 24 πατώντας το link στην περιγραφή. Επειδή στα βίντεο σου έχω δει ότι γενικά ασχολείσαι πάρα πολύ και με το κομμάτι της Ελλάδας, της χώρας μας. Ναι. Της χώρας σου. Γι' αυτό και λέγεται το κανάλι Γκρικονόμες. Ακριβώς. Ναι. Δηλαδή, ναι, παρόλο που να πούμε ότι ο Κοσμάς είναι καθηγητής στη Σιγκαπούρη, τον περισσότερο χρόνο φαντάζομαι το είσαι εκεί. Ναι, είμαι εκεί 9,5-10 μήνες το χρόνο. Οπότε είμαστε και τυχεροί που τον πετύχαμε. Ναι, ήταν μεγάλη τύχη, όντως. Είμαστε τυχεροί που τον πετύχαμε. Αλλά επειδή ασχολείσαι πάρα πολύ με την Ελλάδα και δίνεις απαντήσεις σε διάφορα ζητήματα, δηλαδή έχω δει και αυτό με την αγροτική οικονομία, ανάπτυξη, παραγωγή, που είπες κάποια πράγματα που είναι και αυτό ένα μεγάλο θέμα με της χώρας μας. Και με ρωτήσανε πάρα πολύ και είναι και η δική μου απορία. Γιατί, τώρα στο λέω όσο πιο απλά μπορώ και να μας το εξηγήσεις και εσύ όσο πιο απλά μπορείς, γιατί είναι ένα ζήτημα που απασχολεί ότι μπήκαμε στην κρίση το 9, έτσι, το 8-9 να πούμε. Τον Οκτώβριο το 8. Το 8, άρα πάμε τώρα 15-16 χρόνια. Έτσι. Λοιπόν, και βλέπουμε ότι. Και ακούμε μάλλον ότι πρώτα απ' όλα, εγώ δεν βλέπω κάποια βελτίωση στη ζωή. Δηλαδή αυτό ότι πανηγυρίζει πολύ που λένε βγήκαμε τα μνημόνια. Στη ζωή μας δεν έχει αλλάξει κάτι ουσιαστικά. Ναι. Το χρέος παραμένει. Μη σου πω ότι είναι και πιο υψηλό σε πολλές περιπτώσεις. Το χρέος, για να είμαστε ακριβείς, είναι σαν απόλυτο ποσό είναι υψηλότερο. Δηλαδή, χρωστάμε περισσότερα χρήματα τώρα από ό,τι χρωστάγαμε στην καρδιά της κρίσης, το 11, το 12. Χρωστάμε περισσότερα χρήματα, αρκετά περισσότερα. Αν έχει φτάσει, το κοίτασα πριν από μερικούς μήνες, είναι νομίζω είναι πάνω από 400 δισεκατομμύρια ευρώ αυτή τη στιγμή. Τεράστιο ποσό. Έχει πέσει όμως ως ποσοστό του ΑΕΠ, κυρίως επειδή το έχει φάει ο πληθωρισμός. Δηλαδή, οι τιμές των αγαθών έχουν ανέβει, οπότε το ονομαστικό ΑΕΠ έχει ανέβει και επειδή το χρέος είναι ονομαστικό, το χρωστάμε σε σημερινές αξίες ευρώ, επειδή ο πληθωρισμός τρώει τις αξίες, τρώει και το χρέος και γι' αυτό εμφανίζεται ως λίγο. Δεν είναι κάποιο οικονομικό θαύμα όπως φυσικά και εγώ αν ήμουν πολιτικός θα έλεγα παιδιά εμείς το μειώσαμε εμείς. Μειώθηκε επειδή κάναμε αυτό που κάναμε. Όπως όλες οι κυβερνήσεις το λένε έτσι, ότι εμείς κάναμε αυτό. Και εγώ δεν τις κατηγορώ, δηλαδή λογικά θα το πούνε έτσι. Προσπαθούν να κάνουν όσο πιο σωστή πολιτική μπορούν, γιατί πάντοτε να ξέρεις και ότι οι πολιτικοί βλέπουν και λίγο ότι ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Κάτι το οποίο η κοινωνία δεν συμφωνεί, αλλά επειδή ο πολιτικός είναι το επάγγελμά του να είναι πολιτικός και δεν είναι εκεί για να σε σώσει, είναι εκεί να κάνει τη δουλειά του. Σωστό. Νομίζω ότι γι' αυτό το λένε. Πάντως ο κόσμος ο οποίος ξέρει τα πολύ βασικά οικονομικά, νομίζω ότι πρέπει να είναι σε θέση να καταλάβει ότι αυτός ο πληθωρισμός που υπάρχει σήμερα κάνει καλό και στο χρέος. Και έτσι ήταν και το έχουμε ξαναζήσει αυτό στην Ελλάδα όλη τη δεκαετία του 80. Ο Ανδρέας Παπανδρέου, που ήξερε πάρα πολύ καλά οικονομικά, ανεξάρτητα με το τι έκανε και το πώς το βλέπει ο καθένας, άλλοι ως καλό πολιτικό, άλλοι ως κακό πολιτικό, είχε πει τη φράση σε έναν καθηγητή μου, ο οποίος ήταν μπροστά και ανησυχούσε για το χρέος και του λέγε πρόεδρε, το χρέος ανεβαίνει κτλ. Και του λέγε μην ανησυχείς για το χρέος θα το φάει ο πληθωρισμός. Οπότε στην ουσία τύπωνε δραχμές για να πληρώνει το χρέος. Και το ίδιο το χρέος απαξιωνόταν. Το ίδιο πράγμα γίνεται και τώρα, αλλά δεν τον έχουμε προκαλέσει εμείς τον πληθωρισμό. Ο πληθωρισμός, έχουμε κάνει βίντεο, εξηγούμε με πάρα πολύ μεγάλη λεπτομέρεια πού οφείλεται, πόσο καιρό θα πάει. Μέχρι στιγμής έχουμε, δόξα τω Θεώ, έχουμε βγει αληθείς σε όλα αυτά. Εσύ όμως, σαν ένας άνθρωπος που ασχολείται και παρατηρεί, φαντάζομαι, τα γεγονότα που συμβαίνει, πώς κρίνεις την πορεία μέχρι δηλαδή. Γίνανε όλα αυτά τα χρόνια και όλες πάρθηκαν κάποια μέτρα σκληρά για την κοινωνία, επώδυνα αν θες και όλα. Και άδικα. Συμφωνώ 100%. Είχε όμως αυτό το αποτέλεσμα που περιμέναμε? Όχι. Γιατί υποτίθεται ότι τα πήραμε όλα αυτά, τα μέτρα, για να γίνει κάτι. Όχι. Τα μέτρα είχαν ξεκάθαρα έναν τιμωρητικό χαρακτήρα. Όχι για να μας τιμωρήσουν και για να γίνουμε καλό παιδί, για να δούνε όλοι γύρω-γύρω ότι το να παρεκκλίνεις της δημοσιονομικής πειθαρχίας θα σου φέρει πολύ μεγαλύτερους μπελάδες στο τέλος. Ναι. Το ευρώ έχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Η ευρωζώνη έχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ότι επειδή δεν μπορεί να υπάρξει ο πληθωρισμός που είχαμε πριν, δηλαδή το 10-12%, όταν η κυβέρνηση ή οποιαδήποτε κυβέρνηση πριν το 1995 θα είχε μια σπάταλη πολιτική, αμέσως θα λάμβανε το πολιτικό κόστος, επειδή ο πληθωρισμός θα πήγαινε πάνω και ο κόσμος θα έλεγε θα τις ανασχετούσε. Ναι.
Όταν εμείς κάναμε τις πατάλες τη δεκαετία, ξεκινώντας από το 2002 και μετά που άρχισαν οι κυβερνήσεις να είναι πολύ large με πολλά πράγματα, να δίνουν αυξήσεις 6% το χρόνο, ενώ η παραγωγικότητα έχει ανέβει 2-3% και σε μη ιδιαίτερα παραγωγικούς τομείς της οικονομίας. Όλο αυτό το κόστος που θα το παίρναμε επιτόπου αν υπήρχε το δικό μας νόμισμα, αρχίσαμε να το ετεροχρονίζουμε, να δανειζόμαστε δηλαδή χρήματα τα οποία θα αρχίσαμε να πληρώναμε σε 10-15 χρόνια. Οπότε ο πολιτικός είχε λίγο την οτροπία, καλά, εγώ θα τα πάρω τώρα, θα τα δώσω, θα εκλεγώ και σε 15-20 χρόνια ψάξε να με βρεις και να βρεις και ποιος ακριβώς φταίει και ποιος μεγάλωσε το χρέος πιο πολύ. Ένα αρνητικό δηλαδή της Ευρωζώνης, όχι του ευρώ συγκεκριμένα, αλλά της Ευρωζώνης, το ότι μπορούσαμε να δανειζόμαστε με χαμηλά επιτόκια, ακόμα και αν δεν είχαμε ευρώ, αν είχαμε το δικό μας νόμισμα και ήταν αντιπληθωριστικό και μπορούσαμε να δανειζόμαστε με χαμηλά επιτόκια λόγω του ότι είμαστε προσκολλημένοι στην Ευρωζώνη, τότε ήταν κάτι το οποίο δημιούργησε την αποσύνδεση της πολιτικής με τις συνέπειες της πολιτικής. Ναι, κατάλαβα. Επειδή είπες κάτι τώρα όμως για τους πολιτικούς και που ισχύει σε μεγάλο βαθμό, είναι όμως αυτή η κατάσταση στην οποία έχουμε περιέλθει, φταίμε κι εμείς γιατί έχουμε και κάποιες παθογένειες σαν χώρα, σαν κράτος, δηλαδή διαφθορά, πελατειακό κράτος, πολιτικές σχέσεις, ότι ρουσφέτια που υπάρχει έτσι τώρα, εσύ επειδή έχεις ζήσει και πολλά χρόνια στο εξωτερικό, νομίζω έχεις και ένα πολύ καλό μέτρο σύγκρισης να δεις, ας πούμε, η Ελλάδα σχέση με τη ΣΥΠΑ, τη Ρωσία ή και τη Σιγκαπούρη που είσαι τώρα. Ναι. Πώς είναι, ας πούμε, σε αυτό το επίπεδο? Δεν νομίζω ότι μπορεί να συγκρίνεις τις οικονομίες σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή, είναι πολύ διαφορετικές οι ανάγκες. Τώρα η Σιγκαπούρη είναι ένα κράτος το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό. Είναι πάρα πολύ εύκολο να κάνεις επέμβαση. Δηλαδή, να στώσω να καταλάβεις. Η Σιγκαπούρη είναι μια πόλη κράτος. Ναι. Έτσι, είναι περίπου όσο μεγάλη είναι η Αττική, να φανταστείς. Και έχει λίγο περισσότερους κατοίκους από ό,τι έχει η Αθήνα. Ναι. Πράγμα που σημαίνει ότι αν εσύ θέλεις να κάνεις ένα κορυφαίο νοσοκομείο, έτσι και το βάλεις στο κέντρο της πόλης, θα το κάνεις μία φορά, θα το βάλεις στο κέντρο της πόλης και θα έχει πρόσβαση όλος ο κόσμος, οδηγώντας απλώς αυτοί που είναι πιο μακριά 40 λεπτά, ενώ αυτοί που είναι πιο κοντά θα οδηγάνε 15 λεπτά για να πάνε σε αυτό το κορυφαίο νοσοκομείο που θα φτιάξεις. Θα το φτιάξεις μία φορά. Ναι. Και από εκεί και πέρα θα καλύψει όλο τον πληθυσμό. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα κόστους και σχεδιασμού, το οποίο δεν το έχουμε στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα πρέπει να φτιάξει ένα στην Αθήνα, ένα στη Θεσσαλονίκη, ένα στην Κρήτη, ένα στην Πάτρα, γιατί δεν μπορεί ο άλλος που ζει, ας πούμε, στη Φλόρινα να έρθει τώρα στο Νάσιο να κάνει την εγχείρηση. Δηλαδή πρέπει να μπορεί να την κάνει και κάπου κοντύτερα. Έχει και τα νησιά, σκέψου. Έχει τα νησιά, δηλαδή. Έχουμε μια γεωγραφία η οποία δεν μας συμφέρει. Έχουμε γείτονες οι οποίοι μας δημιουργούν διάφορα προβλήματα. Ισχύει. Έχουμε μια νοοτροπία η οποία έχουμε περάσει 400 χρόνια σκλαβιά και μετά οι δικοί μας οι πολιτικοί συνέχισαν να φέρονται ως τους κατακτητές στο λαό. Οπότε στο λαό έχει εντυπωθεί πλέον αυτός ο ραγιαδισμός, ότι πώς θα κοιτάξω να κλέψω την εφορία, πώς θα κοιτάξω, ας πούμε, να είμαι σε μια διαρκή αντιπαράθεση και εχθρικότητα απέναντι στο κράτος, σαν το κράτος να μην είμαι εγώ. Συγγνώμη, διακόπτω. Υπάρχει όμως αυτή η νοοτροπία, έτσι λίγο. Υπάρχει αυτή η νοοτροπία. Υπάρχει. Που θεωρώ ότι και κάποιος και σε αναγκάζει και το κράτος βέβαια να το κάνεις πολλές φορές. Σε πιέζει ίσως σε έναν βαθμό. Είναι αλήθεια αυτό. Αλλά εγώ θέλω να σου πω κάτι άλλο. Το οποίο είναι το πιο βασικό από όλα. Ναι. Πότε αλλάζει αυτό το πράγμα? Πότε μπορείς να φτάσεις και να πεις ότι ναι, τα πράγματα ήταν έτσι, αλλά τώρα τα αλλάξαμε και τα πράγματα έχουν αρχίσει και γίνονται καλύτερα? Πότε μπορεί να αλλάξει αυτό? Αρχίζει να αλλάζει όχι όταν υπάρχουν η συγκεκριμένη πολιτική ηγεσία. Αυτό είναι πολύ δύσκολο για τα ελληνικά δεδομένα. Έτσι, γιατί δεν είμαστε και ένας λαός ο οποίος είναι και τόσο υπάκος. Δεν είναι ένας λαός που λέει κάτσε να δούμε πώς θα πάει αυτό και μετά θα δούμε αν θα κάνουμε απεργία ή οτιδήποτε. Ούτε έχουμε και πολύ υπομονή γενικά. Ναι, και νομίζω ότι έχουμε και τη δική μας αίσθηση για το. Δηλαδή, στην Ελλάδα, πρώτα απ' όλα, όταν γίνει ένας νόμος, θα πρέπει σε πρώτο στάδιο να περάσει από τη Βουλή και να ψηφιστεί. Μετά να πάει στα ανώτερα κλιμάκια της πολιτείας και να δουν πώς θα τον εφαρμόσουν και μετά να συμφωνήσει και ο αστυνομικός ότι ο νόμος αυτός έχει νόημα. Δηλαδή, πάρε για παράδειγμα τον αντικαπνιστικό νόμο. Έτσι. Αν δεν συμφωνεί ο αστυνομικός ο οποίος τον εφαρμόζει, θα πάει στο μαγαζί, θα δει κάποιον να καπνίζει, θα του πει έλα μωρέ, σβήστο τώρα και κάνε το όταν θα φύγω. Γιατί σου λέει ναι, είναι παράβαση, αλλά για μένα δεν είναι. Ναι. Αυτό το έχουμε με όλα τα πράγματα. Δεν το έχουμε μόνο με αυτό. Έτσι. Αλλά έχουμε και το κράτος το οποίο μας φέρεται με έναν τρόπο σαν να είναι ένας κατακτητής. Δηλαδή,
Όταν ήρθαν οι Γερμανοί στην Ελλάδα και ήμασταν σε μια κατάσταση κατοχής, λέγανε ότι εμείς χρειαζόμαστε τόσα για το στρατό, θα πρέπει να πάρουμε τόσα από το Δημόσιο Ταμείο και θα πρέπει να δώσετε και όλοι ένα κεφαλικό φόρο, τόσα χρυσά νομίσματα ή οτιδήποτε. Έτσι. Αν το δεις, πριν από μία εβδομάδα, το ίδιο ακριβώς έκανε η ελληνική κυβέρνηση με το νέο νόμο με των ελεύθερων επαγγελματιών. Πήγε και τους είπε, θα πληρώνετε όλοι όσο φόρο είναι ο βασικός μισθός, ας πούμε. Ναι. Γιατί αυτό, ποιος έχει κάνει μια έρευνα ποτέ που να ξέρει ότι ο βασικός μισθός, ο οποίος είναι κάτι που έχει να κάνει με το πώς το κράτος έχει δει ότι πρέπει ο ιδιωτικός τομέας να αμείβει τους εργαζόμενους τους στο ελάχιστο, πώς θεωρεί ότι το ίδιο ισχύει και σε κάποιον που έχει μια επιχείρηση. Ναι. Εγώ, ας πούμε, έχω τον Greekonomics και αυτή τη στιγμή μπαίνω μέσα σχεδόν 400 ευρώ το μήνα από αυτή τη δουλειά. Ναι. Έτσι, με τα διαφημιστικά έσοδα για να πληρώσω το μισθό του συνεργάτη μου δεν μπορώ να το κάνω. Έτσι. Αν το είχα αυτό ως επιχείρηση, ως ελεύθερος επαγγελματίας, ως μια ατομική επιχείρηση εδώ στην Ελλάδα, θα έρχονταν το κράτος και θα μου λέει βγάζει όσα ο ελάχιστος μισθός, που δεν τα βγάζει. Έτσι, οπότε τι κάνει το κράτος, σου λέει θα το βάλουμε όσο είναι ο κατώτατος μισθός. Γιατί απλούστατα κάναμε τα νούμερα και είδαμε ότι τόσα λεφτά χρειαζόμαστε. Ναι. Δηλαδή δεν έχει καμία σχέση με το πώς θα τονώσω την επιχειρηματικότητα, πώς θα μπορέσω να έχω μια δίκαιη πολιτική ώστε να πληρώσουν αυτοί που τα βγάζουν και να απαλλάξω από το βραχνά της φορολογίας αυτούς που δεν τα βγάζουν, που θέλουν να δώσουν, ας πούμε, που μένουν γιατί πιστεύουν ότι θα αλλάξει κάποια στιγμή η αγορά, θα είναι κάτι καλύτερο, αποσχολούν εργαζομένους και όλα αυτά. Αντί να κάνουμε αυτό, κάνουμε τον τεμπέλικο, τον τρόπο του κατακτητή. Οπότε όταν το κράτος σου φέρεται έτσι και βάζουμε ένα οριζόντιο δρεπάνι, δηλαδή λέμε τόσο θα πάει. Οπότε όταν το κράτος σου φέρεται έτσι, εσύ τι μπορείς να μάθεις τα παιδιά σου, ότι κοίταξε να δεις, δεν πρέπει να φοροδιαφεύγεις, γιατί τα χρήματα των φόρων πληρώνουν σχολεία, πληρώνουν δρόμους, πληρώνουν όλα αυτά. Εντάξει, μετά βλέπεις ότι εμείς, ας πούμε, πρέπει να πληρώσουμε φόρο επειδή έχουμε ένα κανάλι και δίνουμε τη γνώση. Αν έχεις ένα κανάλι στην τηλεόραση όμως και μπορείς να δημιουργήσεις πολιτική συνείδηση στον κόσμο και να ψαρέψεις ψήφους, τότε παίρνεις 20 εκατομμύρια επιδότηση. Δηλαδή... Καλά, η τηλεόραση είναι μεγάλο κεφάλαιο. Δυστυχώς ναι. Που ισχύει βέβαια αυτό που λες. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Ναι, δυστυχώς ναι. Και υπάρχουν νομίζω και δύο μέτρα και δύο σταθμά, έτσι. Ξεκάθαρα. Άμα δεις δηλαδή που είναι το ένα μέσο και που είναι το άλλο. Ναι, νομίζω ότι ξεκάθαρα υπάρχει και στην ποιότητα. Ναι. Δηλαδή τα κανάλια της γνώσης στο YouTube κάνουν πολύ πιο βαθιά έρευνα από ότι κάνει μια τηλεοπτική εκπομπή, η οποία μπορεί να έχει και διαφημιστική δαπάνη όλο το χρόνο 200 εκατομμύρια. Ναι. Άρα θεωρείς όμως ότι, από ό,τι καταλαβαίνω με αυτά που λες, θεωρείς ότι υπάρχει μια κακή νοοτροπία μεν, αλλά έχει ευθύνη και το κράτος δε, γιατί αντί να σε βοηθάει να τη βελτιώνεις, την καλλιεργεί κιόλας. Στην καλλιεργεί και το θέμα είναι ότι κάποια στιγμή μπορείς να πεις ότι έχουμε και τους πολιτικούς που μας αξίζει. Εγώ πιστεύω ότι δεν μπορείς να το πεις. Δεν έχουμε τους πολιτικούς που μας αξίζουν. Πολλοί κόσμοι αξίζει το λέει αυτό τώρα τελευταία. Τα τελευταία χρόνια μπορώ να πω. Σε κάποιες χώρες αυτό μπορεί να ισχύει. Όμως στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, και δεν το λέω για τη συγκεκριμένη κυβέρνηση, γιατί και οι προηγούμενες κυβερνήσεις προσπαθήσαν να δουλέψουν προς αυτό. Δηλαδή είχαμε κάποια στιγμή την προηγούμενη κυβέρνηση, η οποία είπε: εγώ θέλω να πάρω όλες τις άδειες τις τηλεοπτικές που κυκλοφορούν και να τις δώσω εκεί που κρίνω εγώ ή εκεί που κρίνει κάποιος διαγωνισμός ο οποίος έγινε. Ναι. Δεν είναι μόνο αυτή. Δηλαδή, εγώ δεν είμαι εναντίον αυτής της κυβέρνησης, εγώ είμαι εναντίον του πολιτικού κατεστημένου ως σύνολο. Γιατί αυτό το πολιτικό κατεστημένο από τη μία ή από την άλλη πλευρά δεν έχει ιδιαίτερη σημασία δηλαδή αυτή τη στιγμή τόσο πολύ ιδεολογία, όσο έχει να κάνει το πόσο αυτή η πολιτική που έχουμε σήμερα ελέγχεται από μια συγκεκριμένη ελίτ, η οποία δεν θα επιτρέψει ποτέ σε κανέναν να μπορέσει να παρισφρήσει σε αυτό το σύστημα και να εκλεγεί και να αλλάξει τα πράγματα. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή καταφέρει να βγει ένας αγνός πολιτικός και να πει ότι εγώ έχω σχέδιο, έχω κατάρτιση, έχω διεθνή εμπειρία, έχω ανθρώπους στις κατάλληλες θέσεις, έχουμε στρατηγική και θα μπορέσουμε να αλλάξουμε κάποια πράγματα στη χώρα, πιστεύω ότι θα μπορούσε η χώρα να έχει μια ραγδαία ανάπτυξη αν γινόταν αυτό. Αυτός ο άνθρωπος όμως, για να μπορέσει να βγει μπροστά στα μάτια των ψηφοφόρων και να τον ψηφίσουν, πρέπει να περάσει μέσα από ένα συγκεκριμένο σύστημα που ελέγχει η ελίτ, και για να μπορέσει η ελίτ να τον αφήσει να περάσει μέσα από αυτό το σύστημα, θα πρέπει να πάρει συγκεκριμένες δεσμεύσεις από αυτόν, οι οποίες θα είναι
δεν θα το κάνεις αυτό γιατί θίγει τα δικά μου συμφέροντα, δεν θα πειράξεις αυτό το καρτέλ γιατί εμείς βγάζουμε όλα τα χρήματα στα οποία θα σε πληρώσουμε εσένα για να μπορέσεις να κάνεις τη διαφήμιση, για να σε βγάλουμε κτλ. Οπότε η πραγματικότητα είναι αυτή. Πάντως, αν θες τη γνώμη μου, επειδή εγώ βρίσκομαι στη Σιγκαπούρη και έχω και την τύχη να μιλάω με την πραγματική ελίτ της Ελλάδος, δηλαδή μιλάμε για πλειοκτήτες οι οποίοι έχουν μόνοι τους περιουσίες υπερδεκαπλάσιες αυτών που βρίσκονται εδώ πέρα και κάνουν. Και μιλάω για Έλληνες, έτσι. Ναι. Αυτή η ελίτ που είναι εδώ πέρα, στην πραγματικότητα, αν θέλεις και τη γνώμη μου, είναι και λίγο ελίτ της πλάκας. Δηλαδή προσπαθεί με έναν παλιωμοδίτικο τρόπο και με λίγο πράγματα, δεν ξέρω, με μπράβους, με τέτοια που πλέον δεν δουλεύουν έτσι οι ελίτ στις ανεπτυγμένες χώρες. Ναι. Ακόμα και όταν είναι διεφθαρμένες, ακόμα και. Ήμως είναι χαρακτηριστικό της χώρας μας και αυτό, έτσι. Ναι, νομίζω ότι έχουν βρει και τα κάνουν προς το παρόν. Ναι. Απλώς χρειάζεται κάποια στιγμή για μένα να μπορέσει να βγει ένας άνθρωπος με αξία και να βγει από ένα διαφορετικό μηχανισμό. Και τώρα τα social media έχουν αρχίσει και το επιτρέπουν. Και δεν μιλάω για το συγκεκριμένο που το εκμεταλλεύτηκε για να μπει στο συγκεκριμένο σύστημα. Δεν μιλάω για τον Κασελάκη. Ναι, οκ. Ναι. Αλλά το να μπορέσει ένας εντελώς νέος σχηματισμός. Ναι, εσύ το λες γενικά. Ναι, μπορεί να γίνει. Βγει, δηλαδή ένας καλός. Ένας πολιτικός ο οποίος θα έχει, ας πούμε, τη θέληση να μπορέσει να βελτιώσει την Ελλάδα, αν καταφέρει να μπορέσει να βγει μέσα από έναν διαφορετικό μηχανισμό, ας πούμε, όπως τα social media. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ο Τραμπ. Ο Τραμπ έσπασε το κατεστημένο και το έσπασε ερχόμενος εκτός του συστήματος. Ναι. Το τι έκανε όταν εξελέγει, εγώ είμαι εντελώς αντίθετος. Ναι, είναι άλλο. Και δεν τη θεωρώ και ιδιαίτερα επιτυχημένη. Ήταν επιτυχημένη σε κάποιο οικονομικό επίπεδο, αλλά ο Τραμπ ήταν κάποιος ο οποίος με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο πιστεύει στην παλιωμοδίτικη λογική του trickle down economics, δηλαδή ότι άμα θα τα δώσουμε στην elite, αναγκαστικά θα φτάσουν και στον πληθυσμό παρακάτω. Έχουμε διαπιστώσει πλέον ότι αυτό δεν δουλεύει, ότι με ανεξάρτητη οικονομική έρευνα ότι δεν είναι αποτελεσματικό, οπότε δεν μιλάω για. Αλλά σαν παράδειγμα, αυτό που έκανε μέσω του Twitter, κάποιος στην Ελλάδα θα μπορούσε να το κάνει μέσω άλλων δρόμων. Δηλαδή, εγώ όταν θα πάω για δήμαρχο στο Θέρμο Ετωλοκανονίας, αυτό το δρόμο θα ακολουθήσω. Ναι, αλλά πιστεύεις ότι θα μπορέσει, αυτό που θα τον αφήσουν ακόμα και από τα social media? Ναι, εκεί δεν θα έχει την αλληλεξάρτηση πλέον. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα είναι πάνω και από τη στιγμή που θα έχει το δικό του τρόπο. Δηλαδή, να πάρουμε και πάλι το παράδειγμα του Τραμπ. Ναι. Εγώ, επειδή παρακολούθησα ολόκληρη την εξέλιξή του από ένα χρόνο πριν ανέβει, από τότε που ήταν στο debate με τη Hillary Clinton, μέχρι και τη στιγμή που έφυγε με τον επεισοδιακό τρόπο που έφυγε, πάντοτε μπορούσε, ενώ ήταν σχεδόν όλο το μηντιακό σύστημα της Αμερικής εναντίον του, πάντοτε αυτό του έδινε μεγαλύτερη δύναμη, γιατί μπορούσε μέσω του Twitter να μιλήσει απευθείας στο λαό και να πει τη δική του γνώμη. Να πει ότι είσαστε fake news, ότι δεν έχετε πει αυτή την πλευρά κτλ. Βέβαια, πολλές φορές προσπάθησε και να αλλάξει και τη λογική και την πραγματικότητα κατά κάποιο τρόπο. Διαστρέβλωνε κάποια γεγονότα. Μίλησε, ας πούμε, για alternative facts και τα λοιπά, τα οποία δείχνουν ότι το κοινό του δεν ήταν ιδιαίτερα σοβαρό, αλλά ήταν πολύ μεγάλο. Και δεν επέτρεψε στα μίντια να τον αγγίξουν έστω και στο ελάχιστο. Και τις εκλογές στο τέλος τις έχασε για δύο πολιτείες. Ναι. Δεν ήταν όσο παρουσιάστηκε, τις έχασε στο τσακ. Και ίσως όταν ίσως ο Τραμπ να μην αποτελεί πλέον ακόμα παρελθόν. Ναι, γιατί λέει θα ξαναβάλει. Είναι πολύ πιθανό. Είναι πολύ πιθανό. Δεν ξέρω ποιος θα τον κοντράρει. Εγώ θα επιμείνω βέβαια στα ελληνικά. Βέβαια, πολύ ωραίο αυτό το παράδειγμα. Μα για τα ελληνικά το είπα. Δεν το είπα για την Αμερική. Το είπα ότι πώς θα μπορούσε αυτό να γίνει στην Ελλάδα. Ισχύει. Και εντάξει, και εδώ αυτό που λες και ο Κασελάκης, ουσιαστικά μέσα από τα social έκανε ό,τι έκανε. Δηλαδή ξαφνικά όλη αυτή η δυναμική. Ναι, απλώς εγώ δεν μιλάω για hype. Μιλάω για κάποιον ο οποίος να βγει να πει τις ιδέες του, να πει, δηλαδή να δώσει ένα πολιτικό στίγμα, να δώσει προτινόμενες λύσεις, τις οποίες πάνω σε αυτές ο κόσμος να πει ότι ναι, εμένα αυτά που λέει αυτός μου ακούγονται λογικά και θα ήθελα να τον δοκιμάσω, γιατί στο κάτω-κάτω της γραφής δεν έχω τίποτα να χάσω. Οκ, κατάλαβα. Πάντως αυτό που είπε για την κρίση, και θα ήθελα να το ξεκαθαρίσω λίγο αυτό, γιατί ο περισσότερος κόσμος έχει αρχίσει και μπερδεύεται πάρα πολύ με αυτά που ακούει, με αυτά που έχει ο ίδιος ως εμπειρία. Λοιπόν, έχει περάσει η κρίση.
Εξαρτάται ποιος είσαι. Αν είσαι στο top 5%, που ποιος είναι στο top 5%, όχι ο άνθρωπος της elite που είναι στο 0,1%, όχι αυτός ο οποίος ελέγχει το καρτέλ του ρεύματος, το καρτέλ του σούπερ μάρκετ και όλα αυτά, να είσαι κάποιος ο οποίος στην Ελλάδα να έχεις διαθέσιμο εισόδημα μετά φόρων και μετά υποχρεώσεων γύρω στις 40 με 50.000 το χρόνο. Υπάρχει ένα μεγάλο μέρος των συμπολιτών μας, οι οποίοι έχουν μια επιχείρηση η οποία πάει λίγο καλά, οι οποίοι έχουν βρει τους κατάλληλους τρόπους να μπορούν να επιβιώνουν μέσα στο σύστημα, ασχολούνται με τη δική τους επιχειρηματικότητα, ακόμα και αν δεν έχουν επισήμως επιχειρήσει. Κάποιοι επιτυχημένοι ελεύθεροι επαγγελματίες κτλ. Άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να δουλεύουν σκληρά, μπορεί να είναι διεφθαρμένοι, μπορεί να είναι οτιδήποτε, αλλά έχουν ένα πενηντάρικο διαθέσιμο εισόδημα, και δεν μιλάω για ανθρώπους οι οποίοι βγάζουν 50.000, γιατί λογικά κάποιος ο οποίος κάνει μια συνετή διαχείριση, αν βγάζει 50.000 και είναι νέος, πρέπει να αποταμιεύσει ένα μεγάλο ποσό αυτόν, οπότε έχει ίσως 20.000 διαθέσιμα το χρόνο. Αν το έχεις αυτό, τότε η Ελλάδα είναι από τις καλύτερες χώρες για να ζεις. Δηλαδή η κρίση έχει περάσει, δεν σε απασχολεί σχεδόν τίποτα, έχεις πρόσβαση σε φτηνή εργασία, έχεις πρόσβαση σε μια πολύ όμορφη χώρα. Οι υποδομές έχουν αρχίσει και γίνονται υποφερτές. Εντάξει, το τρένο να μην παίρνεις. Νομίζω ότι γενικά είσαι σε μια καλή χώρα για να ζεις, αν έχεις μάθει και την πραγματικότητα. Για το υπόλοιπο 95% όμως, το μόνο που έχει αλλάξει είναι ότι απλώς σιγά σιγά συνήθισε την κρίση, και τώρα που η κατάσταση γίνεται χειρότερα με την τιμή της ενέργειας, με τον πληθωρισμό, με το ότι είναι δύσκολο να βρεις δουλειά, με τα ενοίκια που έχουν ανέβει κτλ. Η ακρίβεια που έχει πάει στο Θεό. Ο Έλληνας του 95% αυτή τη στιγμή είναι χειρότερα από τον Έλληνα, το μέσο Έλληνα, ο οποίος ήταν το μέσο Έλληνα του 50% τώρα, έτσι, την τριετία της καρδιάς της κρίσης, εκεί που δεν ξέραμε, ας πούμε, αν θα μείνουμε στο ευρώ, δεν ξέραμε τι θα γίνει με τις αποταμιεύσεις μας κτλ. Η ποιότητα ζωής του έχει κατέβει. Τώρα, γιατί συμπεριφέρεται πολιτικά με τέτοιο τρόπο, έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Άρα θεωρείς, γιατί και αυτό είναι ένα ασαφές πεδίο πολλές φορές, ότι η κρίση είναι συνεχόμενη, ή γιατί ακούμε πολλές φορές και στα δελτία, ας πούμε, των ειδήσεων και λένε όχι, η κρίση οικονομική τελείωσε, μετά ήταν, άκουγα, εγώ θυμάμαι πάρα πολύ και εσύ είμαι σίγουρος, η κρίση πανδημίας. Η κρίση της ενέργειας, η κρίση του πληθωρισμού. Δηλαδή, που εγώ μου φαίνεται σαν μια ενιαία κρίση. Έχει σημασία. Όχι. Η κρίση είναι κρίση. Το θέμα είναι ο κόσμος, και όπως και εσύ, ότι συνεχίζει και περνάει δύσκολα. Αλλά είναι όμως η ίδια κρίση ή απλά αλλάζει κάθε φορά? Οικονομικά έχουν υπάρξει αίτια τα οποία αλλάζουν. Απλώς όταν έχεις φτάσει να έχεις έναν οργανισμό ο οποίος είναι εξουθενωμένος από μια πολύ σημαντική ασθένεια ή τραυματισμό ή οτιδήποτε, μπορεί να μην πεθάνει από αυτό το οποίο τον χτύπησε στην αρχή, αλλά γίνεται πολύ ευαίσθητο σε όλα τα επόμενα μπορεί να πεθάνει από ένα μικρόβιο όμως. Επειδή είναι εξουθενωμένος όμως από την προηγούμενη. Σωστά. Δηλαδή στην ουσία, το γεγονός ότι η στεγαστική κρίση μας έχει χτυπήσει τόσο άσχημα και κάποιος κόσμος έχει φτάσει σε σημείο που να μην μπορεί να τα βγάλει πέρα. Μιλάμε για ανάγκες που είναι κάτω από το όριο της φτώχειας, όπως αυτό ορίζεται από τις επίσημες πηγές, έτσι, από την Παγκόσμια Τράπεζα κτλ. Έχει φτάσει να είναι δηλαδή σε σημείο που να θεωρεί πολυτέλεια το να πάει να πάρει μια μπύρα για να πιει, ας πούμε, ένα Σάββατο, να βγει έξω να πάρει μια μπύρα από κάπου. Αυτό είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει ότι η οικονομία έχει γονατίσει τόσο καιρό τώρα, και έχουν αλλάξει και λίγο οι προοπτικές μας. Δηλαδή έχω αρχίσει να βλέπω και ότι πολλοί Έλληνες να φέρονται με έναν τρόπο ο οποίος είναι κάπως ητοπαθής. Είναι, να δέχονται ως φυσιολογικές καταστάσεις οι οποίες είναι καταστάσεις μιας χώρας που βρίσκεται μέσα σε κρίση, και να θεωρούν ότι αυτό είναι η κανονικότητα. Δηλαδή βλέπεις ότι ένας άνθρωπος έχει σαν όνειρο να βρει μια δουλειά και να πληρώνεται 1.000 ευρώ, και το θεωρεί αυτό ως επίτευγμα. Ενώ σε κάποιες άλλες χώρες αυτό θα ήταν από όπου θα ξεκινούσε κάποιος έχοντας τελειώσει το λύκειο και για λίγο μέχρι να αποδείξει τις ικανότητες του, και μετά να περάσει ένα πολύ μεγαλύτερο μισθό από αυτό. Έτσι, οπότε νομίζω ότι έχουμε συμβιβαστεί και εμείς με αυτή τη δύσκολη κατάσταση που υπάρχει, γιατί υπάρχουν παιδιά που έχουν γεννηθεί και δεν ξέρουν άλλη ζωή εκτός από τη ζωή της κρίσης. Ισχύει αυτό. Πραγματικά. Δηλαδή, φαντάσου ένα παιδί 15 χρόνων σήμερα, το οποίο
δεν έχει δει ποτέ του την οικονομική ευημερία, αυτή που έτυχε να δούμε εμείς δεκαετία του 90, και του 80, αλλά ειδικά στις αρχές του 2000 που εγώ θυμάμαι όταν ήμουν στην Αμερική και αποφάσισα να γυρίσω στην Ελλάδα τότε, που δεν τα κατάφερα λόγω της κρίσης. Ζούσα στη Βόρεια Καρολίνα, η οποία δεν είναι μια φτωχή πολιτεία, δεν είναι καθόλου φτωχή πολιτεία η Βόρεια Καρολίνα. Και ερχόμενο στην Ελλάδα τα καλοκαίρια, έβλεπα στην Αθήνα ότι είχε γίνει Μονακό εδώ πέρα. Δηλαδή, μέτραγε τα καγέν, τα έκανε σπότ 1, 2, 3, 4, 5 διαφορετικά χρώματα κτλ. Και λέω, μάλλον η Ελλάδα είναι ένα καλό μέρος για να γυρίσει. Έχει αναπτυχθεί αρκετά για να μπορέσω να γυρίσω πίσω, να βρω μια δουλειά, να κάνω. Να το ξεκινήσω από κάπου. Μου έδωσε σπάση γιατί μου με ρώτησε, αν και θέλω να σου κάνω άλλη μία, αλλά θα σε ρωτήσω. Το σκέφτηκες να έρθεις? Όχι, το σκεφτικά. Ήθελες, μάλλον. Είχα κάνει και τις διαδικασίες για να έρθω. Άρα θα ερχόσουν. Είχα βγει και σε πανεπιστήμιο. Είχα προσληφθεί και από ελληνικό πανεπιστήμιο κτλ. Άρα ήταν σίγουρο. Εγώ ήθελα να γυρίσω πίσω. Απλώς μετά οι συνθήκες με τον τρόπο που άλλαξαν. Γιατί άλλαξε και απότομα, έτσι. Ευκαιρία, ναι. Έγινε ήταν πολύ απότομο όλο αυτό. Ναι, εγώ δεν μπόρεσα ποτέ να πάρω τη θέση στην οποία είχα εκλεγεί. Δηλαδή, μου δώσανε μία άλλη, στην οποία έπαιρνα σχεδόν τα μισά χρήματα από ό,τι έπαιρνε ο βοηθός μου όταν ήμουν στην Αμερική. Οπότε δεν το θεώρησα καν. Έφυγα για κάποια χρόνια στην Κύπρο σε μια θέση ερευνητή στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Και μετά αποφάσισα να πάω Ρωσία, από τότε ήταν σε μια σχεδόν κάθετη άνοδο. Από το 2012 μέχρι το 2014 ήταν οι καλύτερες εποχές να είσαι στη Ρωσία. Μεγάλη, επειδή το συζητάγαμε και πριν ξεκινήσουμε τη συνέντευξη, ότι το ξέρω και από φίλους γνωστούς ότι υπάρχει μεγάλη αναξιοκρατία, θεωρώ, στα ελληνικά πανεπιστήμια και ο τρόπος που διαλέγονται κάποιοι καθηγητές ή γενικά το κλίμα, να ξέρεις, που επικρατεί και πόσο συνδέονται με τα κόμματα, με την πολιτική. Δηλαδή το θεωρώ είναι στα καλά πανεπιστήμια των οικονομικών δεν υπάρχει αυτό. Εγώ με συναδέλφους που υπάρχουν εδώ δεν το έχω δει αυτό. Δηλαδή, σε άλλα ίσως να ξέρεις να είναι πιο. Σε άλλα πανεπιστήμια τα οποία είναι ίσως και λίγο πιο επαρχιακά και είναι και λίγο πιο ένας ανεξάρτητος κόσμος από τα υπόλοιπα. Έχω ακούσει, είχαν βγει και στη φόρα κάποια πράγματα, ότι μια συγκεκριμένη οικογένεια είχε όλες τις θέσεις, ας πούμε, σε ένα συγκεκριμένο τμήμα κτλ. Και αυτό να ήταν μόνο αυτό είναι η κορυφή του παγόβουνου. Ναι, πάντως νομίζω ότι δεν την έχουμε δει την εκπαίδευση όπως θα έπρεπε να την έχουμε δει και είναι λογικό αυτό. Γιατί ως οικονομία δεν είναι εύκολο να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε αυτούς τους αποφύτους μας σε κάτι. Δηλαδή, εγώ στη Σιγκαπούρη που είμαι, η κυβέρνηση της Σιγκαπούρης περιμένει από εμάς, επειδή εμείς είμαστε κρατικό ίδρυμα εκεί και τα τρία μεγάλα πανεπιστήμια είναι κρατικά ιδρύματα. Ναι. Λειτουργούμε αυτοδιοίκητα, αλλά είναι και τα τρία ιδρύματα τα οποία ανήκουν στο κράτος. Έτσι, το κράτος φροντίζει για το πώς θα λειτουργήσουν. Περιμένει το κράτος από εμάς να παράγουμε τους αυριανούς game changers, τους ανθρώπους που θα αλλάξουν τους κανόνες, το παιχνίδι, που θα κρατήσουν τη χώρα όσο πιο ψηλά γίνεται και το απαιτούν αυτό από εμάς. Δηλαδή, αν εμείς αρχίσουμε και δίνουμε πτυχία σε κόσμο, ο οποίος μετά δεν μπορεί να βρει δουλειά, θα υπάρξει σκάνδαλο, θα πέσουν κεφάλια για αυτόν τον λόγο. Κάτι που στην Ελλάδα δεν μας έχει απασχολήσει ποτέ, γιατί έτσι κι αλλιώς λέμε, ας πούμε, πόσες θέσεις έχουμε για το τάδε επάγγελμα, 100 το χρόνο. Ωραία, να κάνουμε ένα πανεπιστήμιο να βγάζουμε εμείς 400 το χρόνο που έχουν αυτό το πράγμα. Δηλαδή η Ελλάδα ποτέ δεν έχει ασχοληθεί με το πώς η τριτοβάθμια εκπαίδευση μπορεί να συνδεθεί με την αγορά. Ποτέ. Εσένα, ποια είναι, για να κλείσουμε λίγο αυτό το κύκλο με τη χώρα μας, ποια είναι η εκτίμησή σου για το επόμενο διάστημα? Δηλαδή, πιστεύεις ότι, ας πούμε, τα επόμενα 2-3 χρόνια θα συνεχίσει να πηγαίνουμε πάνω κάτω έτσι, σε αυτή την διαπορία? Νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολη αυτή η ερώτηση. Εμένα η δική μου εκτίμηση είναι ότι αυτή τη στιγμή, σήμερα που μιλάμε, δεν έχω δει ακόμα κάτι το οποίο να μου δείχνει ότι πρέπει να περιμένουμε μια δραστική ανάκαμψη ή μια δραστική χειροτέρευση των πραγμάτων. Δηλαδή, πολιτικά υπάρχει μια σταθερότητα, η οποία είναι σταθερότητα μεν, αλλά δεν είναι ιδιαίτερα υγιής, γιατί δεν υπάρχει μια άλλη δύναμη, η οποία αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, η οποία να μπορεί να πιέσει και την κυβέρνηση να κάνει κάποια πράγματα. Αλήθεια είναι αυτό. Νομίζω ότι δεν είναι και καλό για μια πολιτική δύναμη να μην υπάρχει κάποιος να τις φέρνει μπελάδες από την αντίθετη πλευρά. Δηλαδή να το πω
πολύ, πολύ έτσι όπως το λέει ο κόσμος κανονικά, να την μπριζώνει για να μπορεί να τρέχει σε συγκεκριμένα ζητήματα. Και νομίζω έχει αρχίσει και μου φαίνεται λίγο ότι. Δηλαδή και από το τελευταίο νομοσχέδιο, το οποίο εγώ δεν το περίμενα ειλικρινά, το φορολογικό νομοσχέδιο, ήταν ένα τεμπέλικο νομοσχέδιο. Ναι. Ήταν ένα νομοσχέδιο που ήταν καθαρά εισπρακτικό. Πώς μπορούμε εύκολα να πάρουμε αυτά τα χρήματα, έτσι, ποιος θα μας εμποδίσει. Ναι. Οκ. Κατάλαβα. Επειδή σε ρώτησα πριν και δεν το ήξερα κιόλας ότι ήσουν τόσο κοντά στο να έρθεις στη χώρα μας. Εννοεί να δουλέψεις, να μείνεις, να χτίσεις τη ζωή σου εδώ. Έκανα στρατό, έκανα ένα σωρό πράγματα. Ναι. Και εντάξει, και αυτό όμως πώς αλλάζουν τα όνειρα ή ξέρεις. Ναι. Ενός ανθρώπου. Τώρα δεν ξέρω, ήταν και δική μου επιθυμία, το ρώτησε και πολλοί κόσμος. Είναι στο πίσω μέρος του μυαλού σου κάποια στιγμή να γυρίσεις ή. Ναι, είναι. Βέβαια. Είναι. Όχι όμως για αυτό που λέγαμε πριν, να πας στο Αγρίνιο, ενώ να διδάξεις κάποια χρόνια εδώ, σε κάποιο ελληνικό πανεπιστήμιο. Μακάρι να μπορούσα, θα το επιθυμούσα πάρα πολύ και τον Greekonomics. Ο λόγος που το έκανα ήταν ότι το είχα καημό μια φορά να διδάξω κάτι στα ελληνικά. Το είχα καημό. Με κάλεσαν οι συνάδελφοι πριν από αρκετά χρόνια να παρουσιάσω μια έρευνα που είχα κάνει στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Ναι. Το οικονομικό τμήμα του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Όσοι είστε από εκεί, είστε πολύ τυχεροί. Είναι ένα από τα καλύτερα τμήματα που υπάρχουν σήμερα και έχει και. Τουλάχιστον αν έχει το ίδιο διοικητικό προσωπικό από πλευράς Πρίτανη κτλ. Είναι το οικονομικό τμήμα ένα εξαιρετικό τμήμα. Κοσμήτωρα, συγγνώμη. Και ήταν να παρουσιάσω μια έρευνα και κάτσα ετοίμασα slides στα ελληνικά κτλ. Και μου λένε όχι, στα αγγλικά τι θέλουμε. Και ακόμα και την παρουσίαση αυτή που έκανα την έκανα στα αγγλικά. Οπότε και το είχα καημό. Και έκανα το κανάλι ορμόμενος από εκεί ότι. Και βασικά στο πρώτο βίντεο. Βασικά να σου δώσω να καταλάβεις, όταν τράβηξα το πρώτο βίντεο του Greekonomics, όχι το πρώτο βίντεο του Greekonomics, το πρώτο βίντεο που βγήκε, γιατί θα τραβήξει και άλλα πριν που πήγανε στα σκουπίδια κατευθείαν, γιατί τα τράβηξα πειραματικά. Ναι. Όταν βγήκε το pilot, αυτό για την αγροτική παραγωγή, αυτό το βίντεο το ετοίμασα στα αγγλικά πρώτα, γιατί θέλαμε να το δείξουμε στους υποψήφιους φοιτητές που θα ερχόντουσαν για να τους δείξουμε πόσο υψηλό επίπεδο διδασκαλίας υπάρχει, πόσο πολύ μπορούμε να συνδέσουμε την οικονομία στην πραγματικότητα κτλ. Και όταν το ετοίμαζα το βίντεο, λέω θα το κάνω, μου το είχε πει ο πατέρας μου. Ναι. Μου λέει αυτά τα βίντεο μου λέει, που έκανες, γιατί είχα κάνει και κάποια άλλα πριν, αν τα έκανα στα ελληνικά θα πήγαιναν πάρα πολύ καλά. Το θυμάμαι, το έχεις ξαναπεί και το θυμάμαι αυτό. Ναι. Οπότε λέω, με βάλε σε σκέψεις. Κάθισα, μετάφρασα τα ίδια slide που έκανα πριν στα αγγλικά. Πήγα, έκανα το βίντεο στα αγγλικά, μου πήρε 10-15 λεπτά να το γυρίσω, δηλαδή πήγε σχεδόν με την πρώτη, ας πούμε, όλα. Βάζω μετά τα ελληνικά τα slides με το ίδιο ρόλο που κάνανε οι κάμερες. Κανονικά ούτε έκανα cut, έκανα μοντάζ και τα δύο μαζί. Και αν έβγαινε και όπως το ήθελα να το βγάλω. Και πάω να πω τα ίδια πράγματα που ήθελα να πω και είχα φοβερό track, γιατί ήταν πρώτη φορά που έκανα διάλεξη, γιατί τότε αυτά τα βίντεο ήταν αρκετά σε στυλ διάλεξης. Πρώτη φορά που είχα τόσο άγχος για το τι θα πω, πώς θα μπορέσω να το πω, αν θα μπορέσω να το παρουσιάσω σωστά. Έχει μεγάλη διαφορά η γλώσσα, έτσι. Ναι. Ισχύει. Εγώ στο λέω και μου και με τη λογική. Δεν θα έπρεπε να. Άμα γίναγες εδώ, έτσι. Ναι. Πες ότι αύριο μεθαύριο ένα ελληνικό πανεπιστήμιο σου δίνει τη δυνατότητα. Αυτά. Τη δυνατότητα μου τη δίνουν. Το θέμα είναι ότι έχω μάθει να κάνω κάποια διαφορετικά πράγματα τώρα. Εγώ μιλάω. Και υπάρχει και μια μεγάλη διαφορά μισθολογική. Αυτό λέω ότι θα δεχόσουν να έρθει παρά με τα μισά, με το 1/3. Δεν ξέρω πόσο μεγάλη είναι η διαφορά. Με τα μισά θα δεχόμουν να έρθω, αλλά δεν θα τα πάρω ποτέ τα μισά. Ούτε τα μισά. Ναι. Άρα υπάρχουν εμπόδια στο να γίνει αυτό πραγματικότητα, έτσι. Υπάρχουν εμπόδια τα οποία δεν είναι μόνο εμπόδια στο πώς είναι η οικονομία. Μία χώρα φαίνεται στο πόσο σημασία δίνει στο μέλλον της από το πόσο σημασία δίνει στους εκπαιδευτικούς της. Ναι. Στη Σιγκαπούρη εμείς πληρωνόμαστε όπως πληρώνεται ένας τέλεχος μεγάλης εταιρείας. Για εδώ μιλάς ή εκεί? Για εκεί. Okay. Δηλαδή τα χρήματα που βγάζει ένας καθηγητής πανεπιστημίου είναι ένας αξιοπρεπέστατος μισθός, ο οποίος σε βάζουν στους πιο πλούσιους μισθωτούς της κοινωνίας. Okay. Έτσι. Αυτό γίνεται διότι η Σιγκαπούρη σου λέει δεν με νοιάζει από πού είσαι, εγώ αυτό που θέλω, δηλαδή πώς η Μπαρτσελώνα
δεν μπορεί η Real να βασίζεται μόνο στην ισπανική αγορά για να πάρει παίχτες. Θέλει να πάρει παίχτες από όλο τον κόσμο και θέλει να πάρει τους καλύτερους. Και καλούς παίχτες. Έτσι. Σου λέει ότι εγώ θα πληρώσω, αλλά περιμένω να πάρω τους καλύτερους. Ναι. Έτσι. Το κάνει αυτό γιατί σου λέει ότι εγώ είμαι σήμερα μία από τις 3 πλουσιότερες και πιο παραγωγικές χώρες στον κόσμο. Για να μπορέσω να διατηρηθώ εκεί, δεν παίζω ένα παιχνίδι, κάνω πρωταθλητισμό. Ναι. Θέλω τους καλύτερους των καλύτερων για να το κάνουν. Θέλω να διοικήσω το Champions League, ας πούμε. Ναι. Όταν στην Ελλάδα είτε είσαι ένας από τους καλύτερους καθηγητές, γιατί η Ελλάδα, και πολλοί αυτό το παρεξηγούν και είναι λάθος, η Ελλάδα έχει καθηγητές αυτή τη στιγμή οι οποίοι είναι πολύ καλύτεροι από μένα. Ναι. Έτσι είναι και από πλευράς δημοσιεύσεων και από πλευράς επιτυχιών και από πλευράς το πώς κάνουν μάθημα κτλ. Όταν αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν τους λέει, εμένα δεν με ενδιαφέρει πόσο καλός είσαι, αυτός είναι ο μισθός, τελείωσε. Νομίζω ότι εκεί δεν δίνει τη σημασία. Δηλαδή είναι σαν να σου λέει ότι αυτό που κάνεις δεν είναι αρκετά σημαντικό για να το πληρώσω. Ναι, μα υπάρχει απαξίωση. Ναι, και αν πει ένας καλός καθηγητής ότι εγώ φεύγω και θα πάω σε ένα ιδιωτικό. Εντάξει, δεν υπάρχουν σήμερα. Κάποια στιγμή ίσως να υπάρξουν. Ή θα πάω στο εξωτερικό, θα το πει: OK, το επόμενο. Ποιος είναι ο επόμενος? Ναι. Μα ο επόμενος δεν είναι ούτε κατά διάνοια όσο καλός είμαι εγώ. Ναι. Και. Ισχύει. Έτσι, δηλαδή είναι σαν να σου δώσει να καταλάβεις έναν εξαιρετικό οδηγό ταξί και να σου φύγει και να πεις: εντάξει, θα πάρω έναν μέτριο οδηγό και OK, θα βγάζει 10 ευρώ λιγότερα το μήνα και τι έγινε. Ναι. Δηλαδή μιλάμε για τέτοιο επίπεδο, τέτοιος τρόπος, το πώς το βλέπουμε, τη φιλοσοφία. Ναι, η αντίληψη που υπάρχει, θεωρώ κιόλας. Ναι, είναι χαρακτηριστικό αυτό το οποίο λες. Θέλω να σου πω, να σε ρωτήσω μάλλον, επειδή όπως είπα και πριν, έχει ζήσει, είπα, Ρωσία, Σιγκαπούρη. Ναι. Και έχει δουλέψει κιόλας, έτσι. Και στην Ελλάδα, ναι. Και στην Ελλάδα. Θέλω να σε ρωτήσω 2-3 πράγματα και να μου πεις πού πέρασες καλύτερα. Παράδειγμα, πού ήταν καλύτερες οι συνθήκες εργασίας από τα 3. Την Ελλάδα δεν τη βάζουμε καν. Στη Σιγκαπούρη. Με μεγάλη διαφορά. Okay. Ο κόσμος, οι άνθρωποι που ένιωθες εσύ ότι ταιριάζει πιο πολύ. Στη Μόσχα. Ναι. Παρόλο που είναι κρύο αυτά που λένε ότι είναι πιο ψυχρή, Είναι πιο ψυχρή, αλλά είναι πολύ πιο αληθινή. Ναι. Δηλαδή δεν θα σου κάνουν αυτό το ψεύτικο, το χαμόγελο κτλ. Δηλαδή ξέρεις ότι αν ένας Ρώσος σου χαμογελάσει, σημαίνει ότι σε συμπαθεί. Ναι. Δεν προσπαθεί να σου πουλήσει κάτι. Δεν στρογγυλοποιεί τα πράγματα όπως. Ναι, όπως κάνουν κυρίως στο αντίθετο άκρο βρισκόντουσαν οι Αμερικανοί. Οι Αμερικανοί δηλαδή δεν μπορούσε να καταλάβει αν κάποιος σε συχαίνεται ή σε αγαπάει. Τρόπο ζωής. Έλεγες για τους Αμερικάνους πριν. Ναι, κοίταξε, η Αμερική είναι η καλύτερη χώρα στην οποία έχω ζήσει. Σαν χώρα. Η Μόσχα είναι η καλύτερη πόλη από επίπεδο πόλης και ανθρώπων, κουλτούρας, πολιτισμού, επίπεδου κτλ. Ήταν μια πόλη η οποία είχε τη δική της προσωπικότητα, η Μόσχα. Την αγαπώ όσο καμία άλλη πόλη στον κόσμο. Ίσως λίγο λιγότερο από το Αγρίνιο, βασικά. Το Αγρίνιο πάντα στο νούμερο 1. Εντάξει. Και να πω και ότι δεν είμαι μέσα από το Αγρίνιο. Δηλαδή είμαι από ένα χωριό που είναι έξω από το Αγρίνιο. Απλώς νομίζω ότι αν πω το χωριό δεν θα το καταλάβει ο κόσμος. Ναι. Και λέω το Αγρίνιο για να μπορέσεις και ξέρεις να το προσδιορίσεις και γεωγραφικά. Γιατί αν πεις Τελοακαρνανία. Καλά, είναι μεγάλη. Είναι μεγάλη. Οπότε, και επίσης έχει και περιοχές, ας πούμε, την Αύπακτο ή το Μεσολόγγι. Το Μεσολόγγι, ναι. Που εμείς δηλαδή τώρα τους θεωρούμε τους ναυαχτιώτες ότι είναι πάρα πολύ ποζέ, τύποι, θάλασσα και τέτοια. Αλλά εμείς έχουμε πολλά πράγματα καλύτερα. Ναι. Εντάξει, μόνο και εσείς δίπλα είστε. Πετάξτε και μια λευκάδα που λέγαμε και πριν. Πεταγόμαστε, ναι. Εντάξει, δίπλα είναι. Είναι αλήθεια. Αν σου λέγανε αύριο, βγάζουμε την Αθήνα απ' έξω. Ναι. Για το υπόλοιπο τη ζωή σου πρέπει να ζήσεις σε μία από τις 3 πόλεις, χώρες. Σιγκαπούρη ή Ρωσία. Είναι πολύ δύσκολη αυτή η ερώτηση. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι θα επέλεγα τη ΣΥΠΑ. Τη ΣΥΠΑ, Ναι. Γιατί αισθάνομαι και λίγο πιο άνετα από πλευράς ότι μιλάω καλύτερα τη γλώσσα. Τα ρωσικά μου τώρα πλέον είναι ανύπαρκτα. Μίλαγες όμως. Είχα μάθει να μιλάω τα πολύ βασικά. Για να συνοείσαι που λέμε. Για να συνοούμε μέχρι ένα πολύ βασικό επίπεδο. Αλλά το είχα πάρει πολύ σοβαρά στην αρχή. Μάθαινα σοβαρά ρωσικά. Είχα δάσκαλο κτλ. Αλλά διαπίστωσα πολύ σύντομα ότι οι άνθρωποι σε συμπαθούσαν περισσότερο αν μίλαγες αγγλικά. Δηλαδή έχουν αυτή την ξενομανία οι Ρώσοι, ότι τους αρέσουν οι ξένοι όμως από τη δυτική πλευρά. Έτσι, γιατί υπάρχουν και εκεί ζητημάτα τέτοια. Αλλά νομίζω ότι
ήταν γεγονός αυτό. Έβλεπα ότι ο κόσμος σε αντιμετώπιζε διαφορετικά. Επειδή εγώ δεν είχα και την εμφάνιση, ρε παιδί μου, που είχε ένας Άγγλος που καταλαβαίνεις ότι είναι δυτικός. Και τέτοια μου είχε πει ένας συνάδελφος, μου λέει: μην μένεις αξίριστος, γιατί μοιάζεις, μου λέει, με γεωργιανό οδηγό ταξί. Σόπα, όντως. Ναι, μου το είχε πει. Και όταν μίλαγα αγγλικά, τους έβλεπες όλους ότι σε αντιμετώπιζαν. Α, τι γλυκό. Όταν προσπαθούσε να μιλήσει στα ρώσικα, τι θέλει τούτος εδώ τώρα, τι προσπαθεί να μου πει για δύσκολα πράγματα που δεν μπόρεσα να πω. Οπότε τα εγκατέλειψα και μετά δεν έκανα ούτε καν προσπάθεια. Δηλαδή θα μιλούσα στα αγγλικά σχεδόν παντού. Στη Μόσχα, εντάξει, ειδικά με τον νέο κόσμο περνάει αυτό και η δασκαλία μου ήταν στα αγγλικά. Γιατί εμείς το κάνουμε και αυτό. Δηλαδή διδάσκουμε στα αγγλικά σε μια διεθνή γλώσσα, με τη διεθνή ορολογία. Όχι όλα τα μαθήματα, αλλά κάποια μαθήματα ήταν και στα αγγλικά, γιατί είναι μια γλώσσα η οποία είναι πραγματικό asset, έτσι. Ναι. Και μια τελευταία ερώτηση για την εμπειρία σου από το εξωτερικό. Τι γνώμη έχουν αυτές οι χώρες, αυτοί οι λαοί για μας? Δηλαδή, τους λες ότι είμαι από την Ελλάδα, ότι μεγάλωσα εκεί. Σου λένε θετικά, ακούς αρνητικά, σου λένε ωραία, πες μας αυτό, ή εσείς έχετε χάλια οικονομία? Στη Σιγκαπούρη την Ελλάδα την ξέρουν ως τη χώρα στην οποία ανήκει η Σαντορίνη. Δηλαδή ξέρουν τη Σαντορίνη. Ναι. Ισχύει και αυτό. Και ξέρουν ότι, δηλαδή, οι πιο μορφωμένοι ξέρουν ότι η Σαντορίνη είναι στην Ελλάδα. Πάλι καλά. Έτσι, οπότε είναι αυτό το. Θα μπορούσα να ξέρω απλά τη Σαντορίνη σαν Ελλάδα, και τελειώνει. Όπως εμείς ξέρουμε, ας πούμε, τον Μπάλι, αλλά δεν ξέρουμε, ας πούμε, τα πώς και τι, τα γεωγραφικά του και σε ποια χώρα είναι, σε ποια ήπειρο, οτιδήποτε. Έτσι και αυτοί ξέρουν ότι η Σαντορίνη είναι ένα πολύ ωραίο μέρος. Για την Ελλάδα δεν ξέρουν πάρα πολλά. Η Ελλάδα δεν παίζει στα δελτία ειδήσεων, δεν είναι κάτι το οποίο τα ελληνικά προϊόντα. Ξέρουν τα ελληνικά προϊόντα ότι είναι ελληνικά, αλλά ξέρουν, όπως επίσης ξέρουμε εμείς, τη ρωσική σαλάτα. Δηλαδή δεν μπορούν να καταλάβουν, ας πούμε, τι υπάρχει από πίσω από αυτό. Ναι. Στις ΗΠΑ έχουν συνδέσει περισσότερο την Ελλάδα με το φαγητό, γιατί έχουμε μια από τις καλύτερες κουζίνες στον κόσμο και είναι προφανές αυτό. Οπότε την ξέρουν περισσότερο από εκεί. Όταν λέγεις ότι είσαι Έλληνα, σου λέγανε ποια είναι τα καλά ελληνικά εστιατόρια που υπάρχουν εδώ, σε ποια πας εσύ, για να ξέρουμε να πηγαίνουμε κι εμείς. Δηλαδή ήταν αυτοί κυρίως. Μας εκτιμούσαν αρκετά. Όταν δίδασκα εγώ το 2009, ήταν λίγο δύσκολο να πείσεις ότι είσαι οικονομολόγος και ότι είσαι από την Ελλάδα. Γιατί έτσι, φαντάζομαι λόγω της οικονομικής και κοινωνικής κατάστασης. Δηλαδή λέγανε κάποιοι φοιτητές, δεν μπορείς να φανταστείς. Έχουμε κάποιον που πήρανε κάποιον να μας κάνει οικονομικά, ο οποίος είναι από την Ελλάδα. Που είχε την οικονομική κρίση. Ναι, που βούλιαζε τότε, δηλαδή τουλάχιστον οικονομικά ήταν ό,τι χειρότερο για την φήμη της χώρας. Συγγνώμη, θα το πω, αλλά αυτό μου θυμίζει νομίζω έναν πρώην πρωθυπουργό μας. Ναι. Που ήταν τότε. Νομίζω, εντάξει, τον πω, ο Γιώργος Παπανδρέου. Ναι. Μας έβαλε και μετά έκανε διαλέξεις πώς να αποφύγετε μια οικονομική. Και πήγαινε στα πανεπιστήμια και έκανε διαλέξεις πώς να αποφύγετε μια οικονομική κρίση. Δηλαδή το θεωρώ λίγο ειρωνικό. Ναι. Εσένα όχι, γι' αυτό ναι. Νομίζω ότι εκεί πέρα είχε να κάνει με το ότι υπήρχαν και προσωπικοί χειρισμοί πάνω σε αυτό. Ναι. Δεν ξέρω κατά πόσο λάθος ήταν και κατά πόσο ήταν σωστή. Σίγουρα δεν είναι όσο λάθος λέει μία πλευρά ή όσο σωστή λέει η άλλη. Γίναν λάθη, αλλά γίνανε και κάποια πράγματα που ήταν αναπόφευκτα να γίνουν. Δηλαδή το ότι τα έκανε αυτός δεν σημαίνει ότι είχε την ελευθερία του να κάνει κάτι άλλο. Επειδή βλέπω ότι και μέσα από τα βίντεο σου, και ακόμα και τώρα που είμαστε εδώ, να ξέρετε πριν ξεκινήσει η συνέντευξη, είχαμε μια πάρα πολύ ωραία κουβέντα, η οποία πραγματικά. Η οποία συνεχίζεται και τώρα. Συνεχίζεται και τώρα, απλά έχουμε βάλει τις κάμερες. Αλλά και πάλι πιστεύω και 3 ώρες να μας αφήναμε, θα την κάναμε, θα συνεχίζαμε ακόμα να μιλάμε. Ελπίζω όχι, αλλά. Όχι, ναι, αλλά όχι, είχαμε μια ωραία ροή, μια ωραία κουβέντα. Και σε βλέπω ότι αυτό που κάνεις πραγματικά το γουστάρεις, δεν μου αρέσει. Ναι. Τι είναι αυτό που σε ελκύει, σε τραβάει, αυτό σε γουστάρει ακόμα και τώρα να το κάνεις, να μιλάς γι' αυτό στα βίντεο σου και τώρα να. Κοίταξε να δεις, εγώ θέλω πάντοτε να βλέπω τη θετική πλευρά των πραγμάτων. Δηλαδή να μπορέσω από οποιαδήποτε κατάσταση να πάρω ό,τι θετικό έχει. Και φαρμακοποιός να ήμουνα, πάλι θα προσπαθούσα να βρω ποια είναι η θετική πλευρά των οικονομικών, της φαρμακευτικής, η οποία θα μπορούσα να μιλήσω, να ασχοληθώ κτλ. Η οικονομική ως επιστήμη δεν είναι μόνο αυτά που λέω εγώ. Έχει και πολλά πράγματα που είναι δύσκολα, βαρετά, δεν σε πείθουν. Πολλά από αυτά είναι και μεροληπτικά προς μια συγκεκριμένη ιδεολογία. Κάποιες από τις λύσεις είναι και. Εγώ θυμάμαι, ας πούμε, έναν καθηγητή τον οποίο είχαμε στην ΑΣΟΕ να βγαίνει και να κάνει διάλεξη και να λέει, ας πούμε, ότι με βάση των οικονομικών όρων κάποια νησιά στην Ελλάδα είναι εντελώς ασύμφορα
και δεν θα μας πείραζε, ας πούμε. Δηλαδή θα ήταν οικονομικά συμφέρον προς την Ελλάδα να τα αφήσει, να τα πάρει η Τουρκία, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Ναι. Ναι, ακούς και τέτοια πράγματα, τα οποία δυστυχώς, αν το δεις ότι η Ελλάδα είναι μια επιχείρηση και ότι τα νησιά είναι υποκαταστήματα σε μια περιοχή που είναι πολύ πολύ μακριά, μπορεί να ευσταθεί. Να το δεις όμως με ένα τέτοιο. Να το δεις μόνο αυστηρά οικονομικά, νομίζω. Ναι, να το δεις. Γι' αυτό και ο Χάκικ είχε πει κάποια στιγμή, ένας από τους μεγαλύτερους οικονομολόγους που έχουν υπάρξει ποτέ, έχει πει πολλά λάθος πράγματα ο Χάκικ, τα οποία όχι, δεν τα λέω εγώ ότι είναι λάθος, γιατί είναι πολύ μεγαλύτερος οικονομολόγος από μένα. Ήταν έτσι. Αλλά έχουν βγει ότι δεν υφίστατο στην πραγματικότητα. Ότι τον ξεπέρασε η οικονομία, όπως θα ξεπεράσει πολλούς από εμάς, γιατί είναι μια ζωντανή επιστήμη η οικονομική. Ο Χάκικ λοιπόν είχε πει κάτι το οποίο για μένα είναι ένα από τα πιο σημαντικά αποφθέγματα που υπάρχουν στην οικονομική επιστήμη, για την οικονομική επιστήμη. Και είπε το εξής: όποιος είναι μόνο οικονομολόγος, σίγουρα δεν είναι καλός. Okay. Δηλαδή, το να καταλαβαίνεις μόνο οικονομικά δεν σε κάνει καλό οικονομολόγο. Ναι. Και μου έχει τύχει αυτό πάρα πολλές φορές να έχω μιλήσει με ανθρώπους οι οποίοι έχουν Νόμπελ οικονομίας και να σε εντυπωσιάζει το πόσο στενός είναι ο τρόπος που βλέπουν κάποια πράγματα, γιατί στην έρευνά τους είναι πραγματικά ασυναγώνιστοι, έχουν ανοίξει δρόμους στην επιστήμη από το μηδέν, δηλαδή βρήκαν εξηγήσεις για φαινόμενα τα οποία ήταν πραγματικά ερωτηματικά για την οικονομική επιστήμη και τα ανέλυσαν, ήταν με θεωρίες οι οποίες δεν μπορούν να αμφισβητηθούν σχεδόν σε καμία περίπτωση σήμερα από αυτές που έχουν φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Και όμως σε κάποια άλλα κοινωνικά ή ζητήματα στα οποία άπτονται στην καθημερινή μας ζωή, μπορεί να είναι πάρα πολύ βαθιά ανοιχτωμένοι. Ναι. Και γι' αυτό εγώ δεν είμαι και υπέρ του να πάρεις έναν οικονομολόγο και να τον κάνεις πρωθυπουργό. Ναι. Δηλαδή πιστεύω ότι ο πολιτικός πρέπει να είναι πολιτικός, πρέπει να είναι η δουλειά του αυτή. Το να μπορεί να αφουγκράζεται την κοινωνία, να καταλαβαίνει το τι πρέπει να κάνει, να καταλαβαίνει τις δυσκολίες πραγματοποίησης κτλ. Πολλοί από εμάς ίσως δεν θα μπορούσαμε να διοικήσουμε ούτε περίπτερο. Έτσι, δηλαδή, εγώ το λέω στους ανθρώπους που μου λένε όλη την ώρα, γιατί δεν κατεβαίνεις στην πολιτική, γιατί δεν ασχολείσαι. Πού ξέρεις εσύ πώς εγώ μπορώ αυτά που λέω να τα πραγματοποιήσω. Ναι. Έτσι, εγώ έχω μάθει να βγαίνω, να διδάσκω τους φοιτητές μου, να αλλάξω την κοινωνία από την πλευρά του ότι να σου δώσω την επιστημονική βάση, να την πάρεις εσύ και να την κάνεις ό,τι νομίζεις. Έτσι, εμένα αυτή είναι η δουλειά μου. Ή να πάω στον πελάτη μου όταν κάνω συμβουλευτική και να του πω αυτό είναι το πρόβλημα που έχεις. Εγώ θεωρητικά θα το έβλεπα έτσι και να τρέξουμε και κάποια πειράματα να δούμε πώς λειτουργεί αυτό για να μπορέσουμε να βρούμε μια λύση στο πρόβλημα. Συγγνώμη που διακόπτω, αυτό το κάνεις στο βίντεο σου και μου αρέσει. Ότι λες, εγώ σας λέω τα δεδομένα, σας τα παρουσιάζω, από εκεί πέρα. Ναι, μα θα είσαι ψεύτης αν πεις κάτι. Εσείς, ναι, δεν το κάνουν όλοι. Στο λογική δεν το κάνουν. Δεν το κάνουν όλοι γιατί το θέμα είναι τι θέλεις να κάνεις στο βίντεο σου. Ναι. Αν θέλω να βγω και να σε πείσω πόσο καλά τα ξέρω εγώ και πόσο πρέπει να εμπιστεύεσαι εμένα για να έχω επιρροή επάνω σου, τότε αυτό που κάνω είναι λάθος, δεν δουλεύει έτσι. Δηλαδή, εγώ θα πρέπει να βγω και να σου λέω θεωρίες, να σου λέω το τι θα γίνει αύριο κτλ. Να σου λέω, να κάθομαι να σου δείχνω διαγράμματα τεχνικά, να μην καταλαβαίνεις εσύ τίποτα κτλ. Να κάνω ό,τι κάνουν τα mediums με τα ζώδια. Να σου λέω ότι ο Ερμής είναι ανάδρομος και αυτό, και για να λες εσύ, πω, αυτός τα ξέρει πολύ καλά. Το bottom line ποιο είναι? Κάνε αυτό. Εντάξει, με πείθει, τα ξέρει, θα κάνω αυτό. Εμένα ο σκοπός μου είναι να ξυπνήσω τον κόσμο και ό,τι πιστεύει να το βάλει σε μια. Σε μια έτσι, να αρχίσει να το σκέφτεται, να το βάλει στη δοκιμασία του πόσο αντέχει αυτό σε σοβαρά επιχειρήματα. Ναι. Δηλαδή, και μπορεί ο άλλος να σου πει ότι μου έχουν πει άνθρωποι ότι εγώ από τα βίντεο σου, ας πούμε, έγινα πιο καπιταλιστής από ότι ήμουνα, και μου είχε πει κάποιος ότι εγώ από τα βίντεο σου κατάλαβα ότι η θεωρία, ας πούμε, του σοσιαλισμού είναι καλύτερη. Και από το ίδιο βίντεο να έχει καταλάβει κάποιος άνθρωπος διαφορετικά πράγματα. Ναι, ρε, γιατί και αυτό είναι η μαγεία της επιστήμης. Ναι, αλλά έχει και το δικό του οικονομικό και το δικό του μάλλον κοινωνικό υπόβαθρο. Ξέρεις, τα ερεθίσματά του ενώ παίζουν ρόλο. Ναι. Και από πού έρχεται ο καθένας, πώς βλέπει τη ζωή κλπ. Έχω και μια τελευταία ερώτηση. Okay. Γιατί έχουμε και πολλές στο QA. Okay. Οπότε δεν είναι τελευταία. Τελευταία δικιά μου. Εντάξει. Αυτή που κάνω εγώ. Έχουμε και πάρα πολλές από το κοινό. Τι θα συμβούλευε σε έναν νέο άνθρωπο αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα, που βρίσκεται στην Ελλάδα και θέλει να ακολουθήσει το όνειρό του, να μείνει εδώ και να το παλέψει, που λέμε, ή να φύγει στο εξωτερικό, γιατί πολύ πιθανόν τα πράγματα να είναι καλύτερα εκεί? Εξαρτάται ποιο είναι το όνειρό του. Υπάρχουν κάποιες δουλειές οι οποίες
μπορούν να πάνε καλά στην Ελλάδα. Αν ρωτάς για επαγγελματική πορεία, μπορούν να πάνε καλά στην Ελλάδα. Εγώ αυτό που ήθελα να κάνω δεν μπορούσε να πάει καλά στην Ελλάδα. Γι' αυτό και προτίμησα, οι ίδιοι μου καθηγητές εδώ στην Ελλάδα μου είπαν ότι πρέπει να πας στην Αμερική να κάνεις διδακτορικό για να μπει. Ας το είχαν πει και οι ίδιοι. Ναι. Δηλαδή, ο καθηγητής, ο οποίος ήταν ο advisor μου εδώ στην Ελλάδα, και να είναι καλά, γιατί του χρωστάω πάρα πολλά πράγματα, μου είπε ότι εγώ δεν θα σου δώσω στατική επιστολή για να πας ούτε στην Αγγλία, ούτε να μείνεις στην Ελλάδα. Θα σου δώσω μόνο για να πας στην Αμερική. Ναι, μόνο για να πας στην Αμερική. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την κουβέντα. Που η αλήθεια είναι ότι. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Να σου πω την αλήθεια, μήπως κάποια στιγμή κάνουμε και ένα part 2. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον τώρα, γιατί επειδή το είπες και εσύ πριν, είναι μια επιστήμη που εξελίσσεται συνεχώς και τα γεγονότα γύρω μας εξελίσσονται συνεχώς που σχετίζονται με αυτή, ότι κάποια στιγμή θα μπορούσαμε να τα ξαναπούμε. Ναι, πιθανόν. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Να σου ευχηθώ ό,τι καλύτερο στη ζωή σου και στην καριέρα σου και να πάνε πάντα όλα όπως θες. Χαίρομαι και εγώ. Αυτά. Από μένα, εσείς μη φύγετε, γιατί έχουμε και τις ερωτήσεις σας. Οπότε κάνουμε ένα break, να πάρουμε μια ανάσα και επαναρχόμαστε με τις απαντήσεις του Κοσμά στις δικές σας ερωτήσεις. Λοιπόν, ξεκινάμε το Q&A μας με πρώτη ερώτηση. Πώς μπορεί κάποιος να βρει πληροφορίες και να αναπτύξει μια ορθή γνώμη σε ένα οικονομικό ζήτημα? Μακάρι να υπήρχε μια γρήγορη απάντηση γι' αυτό. Η οικονομική πληροφορία είναι ένα από τα πιο ακριβά αγαθά σήμερα. Αν μπορούσα να σου δώσω αυτή την απάντηση, θα είχα ανοίξει μια εταιρεία και δεν θα είχε τον Elon Musk σήμερα, θα είχε εμένα. Οπότε νομίζω ότι το πλεονέκτημα που μπορεί να σου δώσει η σωστή οικονομική πληροφορία είναι τόσο πολύτιμο και το αναζητούν τόσο πολύ, που είναι ταλέντο πώς θα μπορέσεις να το κάνεις αυτό. Και πάντοτε να ξέρεις ότι αυτό που θα σε πάει πολύ μακριά δεν είναι τόσο πολύ το δικό σου μυαλό, αλλά η ικανότητα του να βρίσκεις τους σωστούς ανθρώπους να σε συμβουλεύουν. Δηλαδή να σου δώσουν αυτή την πληροφορία η οποία θα σε πάει στο επόμενο επίπεδο που θέλεις να πας. Επόμενη ερώτηση είναι, μήπως τα αναλογικά χρήματα κάνουν τον κόσμο μας λιγότερο δίκαιο? Αναλογικά χρήματα δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Αν εννοείς τα μη ψηφιακά, δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Ο κόσμος δεν επηρεάζεται τόσο πολύ από το χρήμα, γιατί το χρήμα είναι απλώς μια τεχνολογία στο να μπορούν να γίνονται συναλλαγές και να εκτιμώνται οι αξίες και να μαζεύεται και πλούτος για το μέλλον, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο θα θέλαμε να το κάνουμε έτσι κι αλλιώς. Νομίζω ότι έχει να κάνει περισσότερο με τη μέθοδο οργάνωσης της οικονομίας και όχι τόσο με το χρήμα. Δηλαδή, αν υπάρχει αδικία, υπάρχει στον τρόπο με τον οποίο έχει οργανωθεί η παραγωγή και η διανομή του προϊόντος, όχι τόσο με την ύπαρξη χρήματος. Οκ. Επόμενη ερώτηση. Αν όλα τα κράτη ήταν σοσιαλιστικά, κομμουνιστικά, ο κόσμος θα ήταν καλύτερος? Ο κόσμος θα μπορούσε να ορθοποδήσει με σοσιαλισμό, θα μπορούσε να ορθοποδήσει και με τον καπιταλισμό που έχουμε σήμερα, θα μπορούσε να ορθοποδήσει και με τη μίξη των δύο. Στην ουσία, άμα το σκεφτείς κανονικά, αυτό που κάνουμε είναι ότι παράγουμε προϊόντα και τα καταναλώνουμε. Όσα πιο πολλά προϊόντα παράγουμε, τόσο πιο μεγαλύτερη οικονομική ευημερία θα έχουμε. Το πώς είναι οργανωμένη η παραγωγή, αν επιτρέπεται δηλαδή σε κάποιον να έχει κεφάλαιο ή αν δεν επιτρέπεται στον άνθρωπο να έχει κεφάλαιο και πρέπει το κεφάλαιο να ανήκει στην πολιτεία, ή όλες αυτές οι μίξεις των δύο συστημάτων, έχει να κάνει με το πόσο καλά και αποδοτικά έχεις οργανώσει την κοινωνία. Υπάρχουν κοινωνίες καπιταλιστικές και σοσιαλιστικές που έχουν ευημερήσει και κοινωνίες που έχουν αποτύχει εντελώς λόγω του συστήματος αυτού. Εγώ δεν νομίζω ότι είναι τόσο πολύ στο σύστημα όσο στο πώς θα τα οργανώσουμε. Οκ. Επόμενη. Γιατί οι μισθοί στην Ελλάδα παραμένουν τόσο χαμηλοί? Παραμένουν τόσο χαμηλοί γιατί οι πολιτικοί σου δεν έχουν κάνει τα απαραίτητα ώστε να μπορούμε να έχουμε την υποδομή να φέρουμε στην Ελλάδα εταιρείες ή να δημιουργήσουμε στην Ελλάδα εταιρείες οι οποίες θα παράγουν το προϊόν το οποίο θα δικαιολογεί να σου δίνεται σε ένα μεγαλύτερος μισθός. Αν παράγεις κάτι όλο το μήνα που κάνει 1.200 ευρώ, αν εσύ παίρνεις 800, παίρνεις 800 στα 1.200. Αν όμως μπορεί η Ελλάδα να κάνει τα βήματα σαν χώρα, να παράγει κάτι που κάνει 3.000 ευρώ, μπορεί ο μισθός σου να φτάσει στα 1.500 και ούτω καθεξής. Επόμενη ερώτηση. Πώς θα μπορούσε μια κυβέρνηση να σπάσει τα καρτέλ που έχουν δημιουργηθεί π.χ. στην ενέργεια? Δεν νομίζω ότι κάποια κυβέρνηση σήμερα στην Ελλάδα ενδιαφέρθηκε ποτέ να σπάσει τα καρτέλ. Αν ήθελαν να τα σπάσουν,
τα γράφουν οποιοδήποτε βιβλίο βιομηχανικής οργάνωσης και να αγοράσεις. Γράφει μέσα το πώς μπορεί να γίνει αντιμονοπολιακή πολιτική, η οποία μπορεί να είναι και πάρα πολύ αποδοτική. Να ξέρεις πάντως ότι πολλά πράγματα που ακούς στα νέα μπορεί να μην είναι έτσι ακριβώς όπως τα ακούς. Όταν δηλαδή μια εταιρεία έχει φάει πρόστιμο 1 εκατομμύριο, αν αυτό το εκατομμύριο έχει να κάνει με κέρδη που έβγαλε περίπου 600 εκατομμύρια, τότε στην πραγματικότητα το βλέπει σαν κλίση που τους έγραψε ένας τροχονόμος το 1 εκατομμύριο για να το πληρώσει και απλώς νομιμοποιεί τη δραστηριότητά της. Γενικά, αντιμονοπολιακή πολιτική ξέρουμε να κάνουμε. Πολλά κράτη την κάνουν με πολύ επιτυχημένο τρόπο. Η ερώτηση είναι αν θέλουμε να την κάνουμε και μάλλον από την απάντηση βλέπουμε ότι δεν έχει ασχοληθεί καμία κυβέρνηση σοβαρά τα τελευταία 20 χρόνια με αυτό. Οκ. Πώς η Αλβανία έχει πετύχει την ανάπτυξη που έχει πετύχει? Την έχει πετύχει κυρίως γιατί είναι μια χώρα που έχει πάρα πολύ εργατικό πληθυσμό. Όταν λέω εργατικό, όχι ότι ανήκει στην εργατική τάξη, ότι είναι άνθρωποι εργατικοί, δουλεύουν πολύ σκληρά. Έχουν καταφέρει να έχουν ακόμα και στην Ελλάδα που βρίσκονται τα μεγαλύτερα ποσοστά αποταμιεύσεων και νομίζω ότι σαν χώρα έχει αρκετές προοπτικές γιατί ξεκινάει και από λίγο καλύτερο επίπεδο τουλάχιστον από πλευράς mentality, από πλευράς φιλοσοφίας οικονομικής από ό,τι έχει ξεκινήσει η Ελλάδα. Νομίζω ότι τα Σκόπια, η Βόρεια Μακεδονία σήμερα και η Αλβανία θα είναι χώρες οι οποίες δεν θα πάνε άσχημα στο μέλλον, θα έχουν μια αρκετά καλή εξέλιξη. Οκ. Τι έχει παραπάνω αξία εκτός από τα χρήματα σε αυτή τη ζωή? Πάρα πολλά πράγματα έχουν πολύ παραπάνω αξία από τα χρήματα. Αν ονειρεύεσαι να γίνεις πλούσιος χρηματικά, τότε στην πραγματικότητα ενδιαφέρεσαι να λύσεις, δεν ξέρω, ίσως το 20-30% των προβλημάτων σου. Το 70% των πραγμάτων που σε κάνουν να είσαι ευτυχισμένος, τουλάχιστον αυτή είναι μια προσωπική μέτρηση που έχω κάνει για τα δικά μου, είναι ότι μπορεί να σε κάνει ευτυχισμένο. Μπορεί να είναι ο γάμος σου, μπορεί να είναι η επιτυχία σου, μπορεί να είναι η τέχνη την οποία σου αρέσει. Όλα αυτά τα πράγματα δεν μετριούνται τόσο πολύ με χρήμα. Να ξέρεις πάντως ότι ό,τι μετριέται, είτε με χρήμα είτε με οτιδήποτε άλλη μέθοδο μέτρησης, likes, ερωτική σύντροφη, οτιδήποτε μπορείς να μετρήσεις και να αρχίσεις να μιλάς με αριθμούς, στην ουσία στο τέλος δεν είναι και τόσο πολύτιμο. Οκ. Συμβουλές που θα δίνατε σε κάποιον εκπαιδευόμενο δάσκαλο? Να αγαπάει αυτό που κάνει και να φέρεται στους μαθητές του σαν άτομα τα οποία κάποια στιγμή θα γίνουν καλύτερα από αυτόν. Οκ. Η συνολική ποσότητα πλούτου στον κόσμο πρέπει να αυξάνεται συνεχώς? Είναι αυτό εφικτό? Από τη στιγμή που θέλουμε να έχουμε καλύτερη τεχνολογία και θέλουμε να κάνουμε μελέτη και να ανακαλύπτουμε την επιστήμη και να βρίσκουμε νέες μεθόδους πιο έξυπνες, πιο αποδοτικές, λιγότερο ρυπογόνες για το μέλλον, νομίζω ότι το να έχουμε οικονομική ευημερία είναι κάτι που το θέλουμε όλοι. Μην ξεχνάς ότι η σημερινή οικονομική ευημερία που έχουμε είναι για ένα μικρό μέρος του πλανήτη. Ένα μεγάλο μέρος του πλανήτη πεινάει και κάποια στιγμή πρέπει να βρούμε και τρόπους για να μπορέσει και αυτός ο κόσμος να ορθοποδήσει οικονομικά. Ίσως με ένα λίγο πιο ισορροπημένο τρόπο από τον απότομο τρόπο που το έχουμε κάνει τα τελευταία 20-30 χρόνια, αλλά είναι κάτι το οποίο μην κοιτάς πώς ζούμε εμείς εδώ που είμαστε ίσως κοντά στη μέση του παγκόσμιου εισοδήματος. Υπάρχουν πολύ καλύτερες χώρες από εμάς, αλλά και πολύ χειρότερες από εμάς. Οκ. Γιατί οι μεγάλες πολυεθνικές όπως η Intel, πρέπει να το λέω σωστά, προτιμάνε να φτιάχνουν τα εργοστάσια τους στη Γερμανία? Είναι αυτό που λέγαμε πριν. Γιατί έχουν καλύτερες υποδομές, γιατί ξέρουν ότι μπορούν να έχουν παραπάνω ωφέλη αν βρίσκονται σε μια οικονομία που δεν έχει διαφθορά, που έχει ένα καλό οικονομικό σύστημα, που έχει ένα πιστωτικό σύστημα που μπορεί να τους βοηθήσει, που μπορεί να συζητήσουν με την κυβέρνηση και να μπορέσει να εξυπηρετήσει κάποιες από τις ανάγκες της παραγωγής, όπως το να δημιουργηθεί ειδική υποδομή, ένας δρόμος που πηγαίνει σε ένα εργοστάσιο, να αναβαθμιστεί ένα λιμάνι, οτιδήποτε από όλα, ένα αεροδρόμιο, οτιδήποτε από όλα αυτά. Οι βόρειες χώρες έχουν καταφέρει να κάνουν αυτά που είπαμε και στο βίντεο για την ανάπτυξη, τα 10 βήματα, όχι όλα, και καμία χώρα δεν τα έχει κάνει όλα, αλλά τουλάχιστον να φτάσουν σε έναν ικανοποιητικό βαθμό. Οπότε να μπορεί κάποιος να πει
ότι από τη στιγμή που εγώ έχω τη ζήτηση από τους πελάτες μου και έχω τη δυνατότητα να παράγω το προϊόν, θα διαλέξω μια οικονομία που μπορεί να μου προσφέρει και αυτή κάποιες πάρα πολύ καλές υπηρεσίες, έτσι ώστε και εγώ να τους δώσω δουλειά, να τους αφήσω φόρους, να βοηθήσω και εγώ την τοπική κοινωνία. Οκ. Επόμενη είναι γιατί οι χώρες της Δυτικής Ευρώπης αδυνατούν να πετύχουν ικανοποιητικά. Αυτό που έχουμε δει έρχεται λίγο σε αντίθεση με αυτά που είπα πριν. Δηλαδή, οι χώρες της Δυτικής Ευρώπης έχουν κάνει πολλά βήματα, είναι πολύ πιο μπροστά από εμάς σε πολλά θέματα, αλλά δυστυχώς τον τελευταίο καιρό είχαν δώσει σημασία σε κάποια άλλα πράγματα, όπως ας πούμε η έρευνα για εναλλακτικές μορφές ενέργειας. Ένα πολύ μεγάλο κόστος που έχει σήμερα η Γερμανία συγκεκριμένα είναι το κόστος της ενέργειας. Από τη στιγμή που είχαν επενδύσει τόσο πολύ στο φτηνό φυσικό αέριο και προσπαθούσαν και βάσισαν όλη τους την παραγωγή πάνω στο φυσικό αέριο, σήμερα δυσκολεύονται από τη στιγμή που οι συνθήκες έχουν αλλάξει. Έχουν κάνει κάποια τέτοια λάθη τα οποία έχουν φέρει την οικονομία σε μεγάλη δυσκολία. Επίσης, κάποιες εταιρείες επαναπαύθηκαν και δεν έκαναν την επένδυση που έπρεπε. Βλέπουμε, ας πούμε, την αυτοκινητοπαραγωγή της Γερμανίας, η οποία είναι αρκετά πίσω όσον αφορά τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Και δεν μιλάω για τις μεγάλες εταιρείες, μιλάω για τις μαζικές εταιρείες που έχει, όπως η Volkswagen. Και αυτό υπάρχει και σε άλλους τομείς διαφορετικών αγαθών. Αλλά το ότι έχουν τη δυνατότητα να παράγουν τέτοια προϊόντα πολύ υψηλής ποιότητας, την έχουν, αλλά αυτό χρειάζεται διαρκή έρευνα και να είσαι διαρκώς ανταγωνιστικός. Κάτι το οποίο τον τελευταίο καιρό το έχουν χάσει λίγο. Οκ. Πώς θα συμπεριφερθεί η οικονομία στην επόμενη επανάσταση της τεχνητής νοημοσύνης που έρχεται? Θα πας να βρεις το βίντεο με το Σαρακατσάνι που είχαμε κάνει. Τα είχαμε πει εκεί πέρα πολύ αναλυτικά, να μην τα ξαναλέω τα ίδια. Και να βλέπεις τα βίντεο. Άμα κάνεις ερωτήσεις, να βλέπεις και τα βίντεο που απαντάω τις συγκεκριμένες ερωτήσεις. Άντε τώρα. Τελικά, σε τι τομείς να επενδύσει γνωστικά ένας νέος για την Ελλάδα? Νομίζω ότι οποιαδήποτε τεχνολογική μόρφωση που μπορείς να πάρεις, τεχνική μόρφωση, δεν θα πάει χαμένη. Νομίζω ίσως να μην είναι ο τομέας που φαντάζεσαι. Ξέρω ανθρώπους που εξειδικεύονται στην τεχνητή νοημοσύνη, αλλά στην πραγματικότητα είναι φυσιοθεραπευτές και προσπαθούν να δουν τις χρήσεις που μπορεί να έχει εκεί. Οποιαδήποτε τεχνολογική γνώση, επειδή ζούμε σε μια κοινωνία τεχνολογίας και αυτό είναι που αλλάζει κάθε φορά την οικονομία, η τεχνολογία οδηγεί την οικονομία. Νομίζω ότι οποιαδήποτε τεχνολογική γνώση και να έχεις, χαμένος ή χαμένη δεν θα βγεις. Οκ. Γνώμη για οικονομική πολιτική Τραμπ? Η οικονομική πολιτική του Τραμπ, νομίζω, το είπαμε και στο podcast, νομίζω είναι λίγο παλιωμοδίτικη και νομίζω ότι σε κάποια θέματα έκανε κάποια αυτονόητα πράγματα, τα οποία οι δημοκρατικοί πρωτήτερα τα είχαν παραμελήσει και αυτοί, και θετικά και αρνητικά. Πάντως μπορώ να πω ότι σαν πολιτικό τον θεωρώ περισσότερο άνθρωπο του hype και άνθρωπο που ξέρει να μιλάει στα πλήθη, παρά άνθρωπο που ξέρει να κάνει πράγματα. Δηλαδή δεν βλέπω να άλλαξε πάρα πολλά στις ΗΠΑ, παρότι είχε και το Κογκρέσο, είχε και το House, είχε και την Προεδρία. Δεν είδα να αλλάζει πάρα πολλά πράγματα. Νομίζω ότι εγώ απογοητεύτηκα λίγο, τουλάχιστον από όσα είπε ότι θα αλλάξει στους ψηφοφόρους του. Δεν νομίζω όμως ότι το μέλλον μιας χώρας βρίσκεται σε τέτοιες πολιτικές, αν και αυτή τη στιγμή μιλάμε για τις ΗΠΑ που βρίσκονται σε μια αναμφισβήτητα οικονομική παρακμή. Επόμενη ερώτηση. Πότε βγαίνει, λέει, το βιβλίο του? Λοιπόν, το βιβλίο έχει αποδειχθεί ότι είναι πολύ δυσκολότερο από ό,τι πίστευα στην αρχή. Έχουν γραφτεί αρκετά κεφάλαια σε βαθμό ο οποίος είναι έτοιμος για να δοθούν στον εκδότη, αλλά επειδή θέλω να κάτσω να τα δω όλα πάρα πολύ προσεκτικά και θέλω το βιβλίο να είναι ένα σύστημα εκμάθησης οικονομικών, να μην είναι απλώς ένα βιβλίο που θα πάρεις από μένα γιατί με συμπαθείς ή οτιδήποτε άλλο, να είναι ένα βιβλίο που θα κάνει διαφορά στη ζωή σου, θα κάνει διαφορά στο πώς αντιλαμβάνεσαι την οικονομία και το πώς αυτή επηρεάζει τη ζωή σου. Είναι ένα βιβλίο το οποίο πρέπει να μπουν ίσως χιλιάδες εργατόρες επάνω για να μπορέσω να το φέρω σε αυτό το σημείο που όντως θα κάνει αυτό που θέλω. Μην περιμένεις από μένα να σου βγάλω ένα βιβλίο απλώς για να δεις το όνομά μου, να το αγοράσεις, να οικονομήσω εγώ από σένα και εσύ να μην μάθεις τίποτα καινούριο. Θα είναι κάτι το οποίο θα κάνει διαφορά και αυτό θέλει το χρόνο του. Συγγνώμη, αλλά 24 ώρες έχει η μέρα μου. Το αυτοδίκητο των πανεπιστημίων έχει πετύχει την ασφάλεια των φοιτητών?
Το αυτοδιοίκητο το πανεπιστημίο είναι ένα σύστημα που ακολουθείται σε όλες τις χώρες του κόσμου που έχουν προοδευμένα συστήματα. Το θέμα δεν είναι αν θα είναι αυτοδιοίκητα τα πανεπιστήμια, το θέμα είναι αν αυτός που βάζει να διοικήσει τα πανεπιστήμια είναι κάποιος ο οποίος είναι άξιος να το κάνει αυτό ή είναι κάποιος ο οποίος απλώς έχει κομματικούς δεσμούς με σένα και εξυπηρετεί κάποια συγκεκριμένα συμφέροντα. Δεν είναι το σύστημα που φταίει πάντα, είναι και η εκτέλεση. Νομίζω ότι στην Ελλάδα το έχουμε εκτελέσει με έναν τρόπο που δεν έχει σημασία αν φταίει η αυτοδιοίκηση των πανεπιστημίων, αν φταίει η κυβέρνηση, αν φταίνουν οι φοιτητές, αν φταίει οποιοδήποτε. Έχει σημασία στο ότι δεν υπήρξε η θέληση του να γίνουν αυτά που έπρεπε να γίνουν και γι' αυτό βρισκόμαστε εκεί. Και δεν μιλάμε μόνο για την ασφάλεια. Η ασφάλεια είναι από τα θέματα τα οποία βγαίνει στη δημοσιότητα. Μιλάμε για την ποιότητα της μόρφωσης, μιλάμε για το σύστημα το οποίο θα ακολουθηθεί, μιλάμε για τα μαθήματα τα οποία θα επιλέξουμε για να μαθαίνουν οι νέοι άνθρωποι που ασχολούνται με την επιστήμη. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία έχουμε μείνει αρκετά πίσω. Σε πολλά πράγματα ακολουθούμε την νοοτροπία του 1960. Το έχω πει στα βίντεο. Αυτό είναι άλλο ένα από τα πράγματα που το κάνουμε αυτό και δεν είναι μόνο η ασφάλεια και μην κοιτάς μόνο την ασφάλεια. Οκ. Και τελευταία ερώτηση. Τελευταία, ναι. Γιατί κάποιες απαντήσαμε και μέσα από το podcast, δεν το έχουμε μέσα από τη συνέντευξη, γι' αυτό είναι τελευταία. Υπήρχαν και άλλες, αλλά. Είναι η καλύτερη αυτή που άφησες τελευταία. Νομίζω αυτό η τεχνητή νοημοσύνη ήταν Μένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτή που δεν απάντησα και είπα να πάω να θέλω να βίντεο. Ναι, αλλά ήταν καλή ερώτηση. Θα ήθελα να μάθω τι γνώμη έχει ο κύριος Μαρινάκης για το οικονομικό μέλλον της Αγγλίας. Για το οικονομικό μέλλον της Αγγλίας. Νομίζω ότι η Αγγλία ακολουθεί λίγο αυτή την οικονομική παρακμή την οποία έχει ξεκινήσει εδώ και αρκετά χρόνια η Αμερική. Γιατί το σύστημά τους έχει αρκετές κοινές ρίζες ακόμα και σήμερα. Αυτό εντάθηκε και με το Brexit. Δηλαδή πολλούς δεσμούς τους οποίους είχε η Αγγλία και δεν χρησιμοποιούσε πριν το Brexit, τώρα ακόμα και να θέλει να τους χρησιμοποιήσει δεν μπορεί. Εγώ νομίζω ότι είναι δύσκολο αυτή τη στιγμή για την Αγγλία να συνεχίσει να είναι η χώρα που ήταν πριν. Έχει τις χρηματοοικονομικές υπηρεσίες οι οποίες πηγαίνουν αρκετά καλά ακόμα και υπάρχει ένα momentum εκεί, αλλά νομίζω ότι θα έχει δυσκολία να κρατηθεί στο επίπεδο που ήταν στο παρελθόν. Οκ. Κοσμά, συγγνώμη, έκανα λάθος. Υπάρχει και άλλη μια που ήταν. Και άλλη μια τελευταία. Ναι, μια τελευταία. Όχι, ήταν εκτός Q&A, είναι αυτή που σου είπα και πριν, μου την έχουν στείλει. Ωραία. Ναι. Λοιπόν. Λέει, τα τελευταία χρόνια έχουν δημιουργηθεί πολλές startup εταιρείες που ερευνούν νέα υλικά αντικατάστασης των πλαστικών προϊόντων μαζικής παραγωγής, π.χ. υλικά από φύκια μύκητες. Ναι. Αυτή την αγορά τη βλέπει ανερχόμενη ή απλά συμπληρωματική στη βιομηχανία πλαστικών? Είναι τα φύκια, είναι οι μύκητες, είναι τα βακτήρια, είναι πολλά πράγματα. Εγώ το λέω γιατί έχω ασχοληθεί και επενδυτικά με το συγκεκριμένο θέμα. Νομίζω ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να βάλουμε σε μια διαφορετική βάση την έννοια πλαστικό. Η έννοια πλαστικό το πλαστικό πρώτα απ' όλα είναι μία από τις μεγαλύτερες ανακαλύψεις της ανθρωπότητας. Είναι ένα υλικό το οποίο είναι φθηνό, είναι εύκολο να φτιάξεις και μπορεί να διαρκέσει ένα τεράστιο χρονικό διάστημα. Μπορεί να λύσει πάρα πολλά προβλήματα, τεχνικά, τεχνολογικά, οτιδήποτε. Υπάρχει συνεπώς καλή χρήση του πλαστικού και κακή χρήση του πλαστικού. Το να χρησιμοποιήσεις πλαστικό για ένα τάπερ το οποίο θα χρησιμοποιήσεις 200 φορές για να πηγαίνεις να σου βάζεις φαγητό η μαμά σου και να πηγαίνεις να το τρως και να το πλένεις και να το πηγαίνεις πίσω για να ξαναχρησιμοποιηθεί, είναι μια καλή χρήση του πλαστικού, είναι μια φθηνή ύλη, εύκολη να φτιάξουμε, χρησιμοποιούμε τα καύσιμα έτσι κι αλλιώς, είναι ένα παράγωγο του πετρελαίου, αλλά μια λογική χρήση του πλαστικού είναι κάτι το οποίο το θέλουμε και είναι καλό. Η κακή χρήση του πλαστικού είναι το να πηγαίνεις και να παίρνεις ένα καφέ, να είναι σε πλαστικό ποτήρι, να έχει πλαστικό καπάκι, να έχει όλα πλαστικά εκτός από το καλαμάκι, το οποίο πρέπει αποκλειστικά να είναι χάρτινο για να μπορεί να γίνεται πολτός μέσα στον καφέ, έτσι ώστε να έχεις με κάτι να ασχολείσαι τα νευρά σου. Αλλά όλο το υπόλοιπο δεν χρειάζεται να είναι. Δηλαδή θα ήταν πολύ καλύτερο να έχουμε χάρτινα ποτήρια, χάρτινα καπάκια, ίσως και καθόλου καπάκια, και να έχουμε το πλαστικό καλαμάκι στο οποίο χρειάζεται, γιατί έχει κάποιες ιδιότητες που δεν μπορούμε να βρούμε εύκολα. Τώρα, η έρευνα η οποία γίνεται είναι σε δύο στάδια. Το πρώτο είναι κάποιοι τρόποι με τους οποίους μπορούμε να πάρουμε το πλαστικό, κάτι που είναι φτιαγμένο για να κρατάει αιώνια, και να μπορέσουμε να το ανακυκλώσουμε με πιο εύκολο τρόπο, γιατί σήμερα είναι δύσκολο, ή να μπορέσουμε να το κάνουμε να αποσυντεθεί, δηλαδή να μην δημιουργήσει τα απορρίμματα τα οποία θα δημιουργούσε αλλιώς.
Αυτό είναι ένα πολύ υποσχόμενο κομμάτι της έρευνας που γίνεται σήμερα. Το δεύτερο είναι να βρούμε εναλλακτικά πλαστικά, έτσι ώστε να μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα του πολτοποιημένου καλαμακιού μέσα στον καφέ. Και επίσης να μην έχει και γεύση το καλαμάκι άλλο πράγμα εκτός από τον καφέ. Αυτό είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το λύσουμε, αλλά το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να μην ενοχοποιούμε ένα στοιχείο συνολικά, αλλά να λέμε ότι υπάρχει καλή χρήση και κακή χρήση. Νομίζω ότι αν σήμερα αποφεύγαμε να το κάνουμε αυτό, δηλαδή να λέγαμε ότι υπάρχει καλό πλαστικό και κακό πλαστικό, νομίζω ότι το οικολογικό πρόβλημα θα ήταν πάρα πολύ καλύτερα μόνο από αυτό. Αν όμως αρχίσουμε να το βλέπουμε ότι μπορούμε να βρούμε και εναλλακτικές μεθόδους παραγωγής, κάτι που να μοιάζει με πλαστικό, αλλά να μην είναι πλαστικό και να εξυπηρετεί τις ίδιες ανάγκες και να είναι και στο ίδιο κόστος, θα ήταν κάτι που θα βοηθούσε σίγουρα την οικονομία, και είναι κάτι που αυτή τη στιγμή οι επενδυτές θεωρούν πάρα πολύ ελκυστικό. Δηλαδή επενδύουμε σε εταιρείες, νομίζω ότι οι εταιρείες που κάνουν αυτή τη δουλειά έχουν όση χρηματοδότηση ονειρεύονται αν ποτέ να βρουν. Δεν θα μπορούσαν να είναι καλύτερα αυτή τη στιγμή. Αλλά μην φτάσουμε όμως και στο σημείο να παράγουμε ακόμα, να χρησιμοποιούμε ακόμα πετρέλαιο σε κάποιες χρήσεις και το κατακάθυρτο μαζούτ που μένει να το πετάμε και να μην το κάνουμε πλαστικό, γιατί τότε στην πραγματικότητα δεν είμαστε οικολόγοι. Στην πραγματικότητα σπαταλάμε κάτι για να λέμε ότι είμαστε οικολόγοι. Οκ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Απάντησες στις ερωτήσεις μας. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια να ευχηθώ. Να είσαι καλά. Το εκτιμώ πάρα πολύ, ήταν πάρα πολύ ωραίο.